Come inside my child. Την μπλουζάρα. Καλοκαίρια σε παιδιά. Σιγά, σιγά, ρινόκερε. Καλοκαίρια σε παιδιά. Πριν κάνει το. Να μα χαμηλώσει λίγο, γιατί είμαι από την προηγούμενη εκπομπή. Κάποιο δεν ακούει καλά στην προηγούμενη εκπομπή. Είμαι πολύ. Καλοκαίρια σε. Σε είδα, τα πέταξε όλα, έτσι. Δεν είναι. Τα έχει πετάξει όλα. Κάτσε να βάλω κι εγώ τίποτα. Καλέ, καλοκαίρια σε. Θα ρίξω εγώ λίγο κουτάκι. Είναι ευτυχώ. Ναι, λίγο στιθάκι. Ευτυχώ για τον κόσμο. Ευτυχώ που. Ο πατρίς δικαιώνεται. Ναι. Ευτυχώς για τον κόσμο έχει αυτή τη θερμοκρασία. Ναι, ναι, ναι. Έχω αφήσει τα καλοριφέρ κλειστά. Βέβαια, αυτό είναι το μόνο καλό. Θα το μετανιώσουμε το καλοκαίρι. Αυτό είναι το μόνο καλό, φίλε, ότι έχουμε αφήσει τα καλοριφέρια, δεν πληρώνουμε. Οι εταιρείες αερίου πετρελαίου θα γκρινιάζουν. Αλλά... Ναι, γκρινιάζουν τώρα. Αλλά υπάρχει και ένα γνωστό. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Καλά. Πάνε πέστε αυτό στη Φλόρντα και στη Κρύο δεν έκανε ποτέ. Στον Εύρο καλά, έχει λίγο παραπάνω και το χρόνο. Και στη Φλόρντα, α πούμε, και στο τέτοιο και στην Δράμα. Στην υπέροχη Δράμα. Δράμα, αγαπάμε Δράμα. Έτσι, Δράμα. Τι έγινε. Εσύ να μα πει τι να γίνει, Μιχαλή. Σε βλέπω λίγο στραβωστόπι σήμερα. 6 του Φλεβάρια. 6 ή 7. 6. 6 πήγε. Γεια μου, θέλω να πάω γρήγορα. Εγώ είναι 7 δαμπή. Για να, να δουν τα τέτοια. Θε να διώξει και το Φλεβάρι, δηλαδή. Εντάξει, όχι. Λογικό φλεβά... είναι. Με τα μάτια που έχει, καλό είναι να θε να φύγει. Φλεβά... Το θέμα είναι πώ θα φύγει ο Φλεβάρι. Γιατί είναι πολύ κομβικό ο Φλεβάρι. Δηλαδή, μπορεί να φύγει με ψηλά το κεφάλι, μπορεί να μείνει και χωρί ένα στόχο να σου έχει πετάξει. Να έχει χάσει έδαφο στο επόμενο, αλλά μπορεί και να απογειωθεί. Μπήκαμε στον ενδροχό. Εδώ και καιρό. Εδώ και καιρό, ναι, ακριβώς. Και κάθε μέρα όλο και κάποιος γύρω μου γιορτάζει. Ήρθε και ο. Χθες είχε και ο ξάδερφος γενέθλια. Και αυτός ήταν ο Παπανδρέου είχε. Το Παπανδρέου είχε. Θα είχε. Θα είχε αν ζούσε, ναι, τέλος πάντων. Άλλος, γιατί σημερινός ποιος είναι. Σήμερα ποιον βρήκα πάλι έτσι δικό μου και μου λέει έχω γενέθλια. Ποιον είδε, γιατί είδα αρκετούς. Κάπου στο κομμωτήριο το πρωί. Στο κομμωτήριο. Ναι, γιατί έφτιαξα τα γένια μου λίγο σήμερα, τα σημάζεψα. Να είμαστε έτοιμοι γιατί έχουμε δουλειές αύριο. Έχει τα απλωμένα. Έχουμε απλωμένα. Α, θα βρέξει. Λοιπόν, Αγίου Βαλεντίνου με Παναθηναϊκό στην Τούμπο θα κάνουμε ένα νερό δολοτρέλα. Κάνω Σκοπιά και σας ακούω. Θα έχει ενδιαφέρον αυτό το θα κάνουμε νερό δολοτρέλα γιατί και οι Παναθηναϊκοί το ίδιο λένε. Καλά, όλοι. Όταν πει το μάτς, καρσούρια είναι. Α, όλοι λαλάνε. Και οι αεξίδες λένε άντε να έρθουμε να σας παίξουμε, να σας πάρουμε το δικό. Την Κυριακή παίζει τώρα. Την Κυριακή παίζει. Με ανανεωμένο look. Τετάρτη λοιπόν, Παναθηναϊκό, Κυριακή ΑΕΚ, Τετάρτη Παναθηναϊκό. Όχι, όχι, όχι. Κυριακή ΑΕΚ, Τετάρτη Παναθηναϊκό. Ναι, άρα τώρα, αύριο. Όχι, αύριο δεν έχω. Αύριο, δεν έχω όχι, αύριο. Κυριακή. Σε κουράζουν τα παιδιά τώρα. Ανανεώσει, είναι εβδομάδα ανανεώσεων. Κυριακή. Κυριακή ΑΕΚ. Τετάρτη Παναθηναϊκό. Με κόσμο. Και τα, όχι, το Παναθηναϊκό. Ναι, με κόσμο το Παναθηναϊκό. Κυριακή Ολυμπιακό. Κυριακή Ολυμπιακό. Με κόσμο. Τετάρτη Παναθηναϊκό. Τετάρτη Παναθηναϊκό με κόσμο ο Παναθηναϊκός. Στα ΟΙΚ. Ναι. Πώς λεγόταν αυτή, διαβολοβδομάδα. Ναι, αυτό λέγεται. Αυτή είναι διαβολοβδομάδα. Κοίταξε, εξορισμού. Ναι. Αυτό είναι διαβολοβδομάδα. Δηλαδή το μόνο που σου έλειπε είναι να παίζει και εκτός με τον Άρη μετά. Πέμπτο μάτς. Εκεί θα ήταν το κερασάκι, το γλυκό. Ή α πούμε θα ήταν να έχει πέμπτο μάτς με τον Άγιαξ, α πούμε. Μη, δεν θέλω Άγιαξ, Μπενφίκα, τους βλέπω. Ακόμα και... περιμένεις εσύ. Δεν είσαι για να παίξεις τώρα. Όχι, όχι, ακόμα. Ευτυχώς ο Ολυμπιακός πριν από μένα, βέβαια ο Ολυμπιακός έχει πολλές εξελίξεις. Γίνεται χαμός σήμερα. Φαίνεται βάρος. Έφερε βάρος. Ένα. Ενδιάμεσα θα παίξει μαζί μου, ξανά φέρε βάρος. Αν είναι λίγο σοβαρός, θα περάσει. Α, δεν ξέρω πόσο σοβαρός είναι ο Ολυμπιακός. Ναι, γι' αυτό λέω. Αν είναι. Αν είναι λίγο σοβαρός. Πρέπει να είναι πολύ σοβαρός για να την περάσει. Εγώ βλέπω ότι φέρε βάρος. Είναι μια πολύ σοβαρή ομάδα. Φερετσβάρος. Με ίδιο προπονητή. Ποιο αν έχει προπονητή, τον Καστρίτη. Καστρίτη είναι προπονητάρα. Τα έχουμε πει για τον Καστρίτη. Καστρίτη έχει προπονητή. Προπονητάρα. Λοιπόν, ναι, παίζει 10 του μήνα. Όχι, 15 του μήνα Ολυμπιακός Φερετσβάρος. Και μετά θα παίξει με τον ΠΑΟΚ της καρδιάς τους. Κάτσε, 15 του μήνα τώρα. Ναι, ναι, ναι. Την άλλη εβδομάδα έχει Ολυμπιακό Φερετσβάρος. Μεσοβδόματα. Όταν θα παίζουμε εμείς. Με πελοκή. Κύπελο, ο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός την επόμενη, την Πέμπτη, θα παίζει στο Γεώργιος Καραϊσκάκης με κόσμο. Ναι. Με την Φερετσβάρος. Τώρα ξεκινάει και τα Τσουλού. Ναι, ναι, ναι. Την άλλη εβδομάδα έχουμε κανονικά. Άρα την Τρίτη έχει Τσουλού. Ναι, ναι, ναι. Θανάση Κυλώνη, εσύ. Ναι. Την Τετάρτη έχει μετάδοση. Τι καλά, καλά, θα περάσω υπέροχα. Θα περάσω υπέροχα. Και την Πέμπτη συνέντευξη. Ναι. Πέμπτη. Όπου φίλε, θα με διώξει η γυναίκα από το σπίτι. Που τσάου δεν είμαι σπίτι, αλλά τέλος πάντων. Γενικά πάντως έρχεται ωραίο διάστημα. Ναι. Τώρα βγάζανε και το Φορτούνι σήμερα στον Ολυμπιακό. Ότι θα πάει στον Παναθηναϊκό. Ναι. Δεν νομίζω. Σίγουρο είναι ένα. Αφού δεν μπορεί το Μπακαμπού.
Πακαμπού, Μπέτης. Ναι, αφού δεν πήρε συμπέχτης το Πακαμπού. Συμπέχτης με τον Παπασταθόπουλο. Παπασταθόπουλο. Γνώμη που, για Βινίσιους. Που τον Παπασταθόπουλο, η αλήθεια είναι ότι τον ψιλοαποθεώνουν στην Μπέτης. Κοίταξε. Άμα τον έσωσε ένα μήνα και του μαμάγκα για να μπει εδώ πρέπει να χάσει 10 κιλά. Αυτά που είχε στην Ελλάδα. Γιατί εδώ δεν τα πάνε. Δεν ξέρω, μπορεί να με το τήρησε. Τι να σου πω. Ήταν λίγο βαρύς εδώ ο Παπασταθόπουλος. Νομίζω ότι. Σε ηλικία πόσο είναι, 33-34, ο Πάπα. Ναι. Για Βινίσιους τι να πούμε, ρε παιδιά. Ο Πάπα Μπούπα Τιόπ. Συγχωρεμένος. Έτσι. Συγχωρεμένος. Βινίσιους παιχτάρα. Τι να πούμε τώρα για τον Βινίσιους. Γιατί ποιο ενδιαφέρει για τον Βινίσιους. Ένας ρωτάει γνώμη. Να δούμε τον Πάπα πώς θα παίξει με 20 βαθμούς θερμοκρασία. Ποιο μπορεί να το είπε. Ποιο. Ο Ντέμις. Έχει γίνει τώρα αυτό. Καλά. Έχει γίνει αυτό. Ένα πολύ ζουμερό, ναι. Καλησπέρα Θεσσαλονίκη, 14 Φλεβάρι λέει θα ανανεώσει και ο Λουτσέσκου, να ξέρετε. Μπα! Ο! Ο Λουτσέσκου νομίζω νωρίτερα θα έχουμε το. Από τι, από νωρί. Κοίταξε, σήμερα ανανέωσε ο φίλος ο. Ο Μούργαρος. Ο Θωμάς ο Μούργος. Ο Μούργος. Ο Μούργαρος, ναι, ο Θωμάς Μούργος. Τον βάζετε αριστερό χάφ και τον χάνατε. Ευτυχώς έχουμε σαρό, παιδιά. Ευτυχώς. Νομίζω ότι μπορεί να έχουμε το συμβόλαιο του Λουτσέσκου στο τέλος της εβδομάδας. Μπορεί να το προλάβουν. Ναι. Δεν ξέρω αν έχει μέσα στους βοηθούς και καθυστερεί και το δικό σου μαζί. Θες του μπάτσι. Μήπως καθυστερεί, παιδιά, μήπως επίτηδες δεν έχει τελειώσει. Γιατί ο Σαρόπουλος ναι. Κάνει το. Δεν υπογράφω. Ναι, δεν υπογράφει ο Σαρόπουλος. Καλησπέρα, αυτό είπαμε. Οι δημοσιογράφοι του Ολυμπιακού που απαξιώνουν ένα παίχτη πριν φύγει με Ολυμπιακό. Ναι. Εντάξει, okay. Απαξιώνουν, λέει, οι δημοσιογράφοι του Ολυμπιακού το Φορτούνι γιατί ετοιμάζεται να φύγει. Καλά, δεν το ξέρουμε. Καλά, και αν το κάνουν, εντάξει, ναι. Πρώτα απ' όλα, ρε παιδιά, πού το είδαμε τον απαξιό, ποιος τον απαξίωσε τον το Φορτούνι. Ποιος τον απαξίωσε, όπου και αν ακούσει και ο Ολυμπιακός, τα καλύτερα λέει για τον ναι, Φορτούνι. Ναι, ναι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται και διαφορετικά. Τώρα αυτό με τον Βινίσιους τι ήταν, γιατί μας το ρώτησε. Άσε το, ήταν προφανώς και να ψήσω. Να πω πάντως ότι Φερεντσβάρος, μια που έτσι είμαστε λίγο ανάλαφες στο πρώτο μιωράκι, πριν γίνουμε. Σε Φερεντσβάρος, παιδιά, έχει περάσει ο Ολυμπιακός και δεν στο παιχνίδι που έδωσε προχθές. Με την Πρετσένη. Με την Κιτσβάρντα. Ακόμα καλύτερα. Επικράτησε 1-3 τη Κιτσβάρντα. Ξεκίνησε δηλαδή μετά. Κάτι ψαράδες, κάτι καηξίδες, κάτι. Στην βαθμολογία πάντως κυνηγάει την Πάξη. Σε παρακαλώ. 37 η Πάξη, 36 η Φερεντσβάρος, 30 η Φέχεβαρ. Σε παρακαλώ, ρε φίλε. Και 28 η Πούσκας, η Ακαδημία. Δεν πιστεύετε. Είναι έκτο. Αν πιστεύετε σε Θεό, δηλαδή. Ναι. Ποια Φερεντσβάρος. Όπως είχα πει ότι η ΑΕΚ θα κερδίσει μέσα στην Brighton και πληρώθηκα και πλήρωσα και τον κόσμο. Ναι, αλλά μετά η ΑΕΚ την πήρασε σου βλάκι άλλη. Όπως σου είπα ότι ο Άρης θα περάσει την ΑΕΚ. Ναι. Τώρα λες. Όπως είπα ότι ο Κεντζάρα είναι στόπερ. Ναι. Τώρα, μπράβο. Άλλο. Τώρα λέει, όπως σας έλεγα ότι ο Μούργκ είναι δεκάρ. Δεκάρ. Το είχαμε στα πόδια μας. Ναι. Λοιπόν τώρα σου λέω ότι ο Ολυμπιακός θα την περάσει. Την κάνει και η ίδια τη Φερεντσβάρος. Θα την κάνει κακό. Λες, ναι, ναι. Μην, πού, το πάρει, μην το πάρει και όλος ο Ολυμπιακός. Πού λες να παίξει αυτό τελικά στη Φιλαδέλφεια, γιατί γελάς τώρα μόλις πεις να το πάρει. Γιατί άστο ρε φίλε. Δηλαδή, μην το πάρει και όλος ο Ολυμπιακός. Να το πάρει λες. Παιδάκια. Και να δικαιωθεί ο Καρεμπέ ο οποίος. Έφυγε. Και ο, όχι, είναι ο Καρεμπέ. Α, γιατί πήγε ο Κοβάσεφ τώρα. Ναι, και οι δύο. Αυτοί οι δύο θα το τρέχουν. Και αυτός ο αθλητικός διευθυντής. Καρεμπέ και ο Κοβάσεφ. Άλλο τμήμα ο καθένας αναλαμβάνει. Πάντως ο Κοβάσεφ είπε προς το παρόν αυτές τις δηλώσεις, τις οποίες ακούς και λες, όχι, κάτι θα γίνει. Προπονητή έχουμε, λέει. Καλό είναι αυτό. Για να καταλάβουν ότι δεν θα αλλάξουν προπονητή πάλι. Είσαι σίγουρος. Γιατί χρειαζόταν να το πει. Είσαι σίγουρος. Κοίτα, για μένα. Προπονητή λέει έχουμε. Ναι. Ναι. Κοίταξε. Οι ομάδες συνηθίζουν να λένε ότι δεν πάει πιθανό να προπονητήσει και το διώχνει. Αυτό λέω. Δεν χρειαζόταν να το πει. Δηλαδή ήταν ανάγκη να πει. Το ξέρουμε ότι εκεί δεν χρειαζόταν να το συζητήσουν. Έχουμε λέει προπονητή, λέει. Ναι, ναι. Λέει. Ποιος είπε, κανένας πριν δύο μήνες ήρθε. Καρβαλιάλ, λέει. Καρβαλιάλ, ας πούμε. Ναι, εσύ δηλαδή πόσο δίνει Κούλμπελ να φύγει ο Καρβαλιάλ. Α, τώρα που πει Κούλμπελ, έχω εξαπλώσει. Χθες μου στείλανε ένα υποκατάστημα που άνοιξε σε χιλί. Δεν το πήρα χαμπάρι. Ναι. Έχω ανοίξει και εκεί. Έχω απλώ τα δίκτυα. Δεν με έχει βρει εκεί, πρέπει να σε κλείσω ναι. Εκεί. Ο Εσίτη έχει φύγει, παιδιά, από την, την Φερεντσβάρος. Κάνει το σταυρό του στο Λουτσέσκου που τον έβαζε. Έχει φύγει ο Εσίτη. Το σταυρό του κάνει στο Λουτσέσκου που τον έβαζε. Ένα εκατομμυριάκι. Λαχταριστό το πήραν πίσω από τα τρία που δώσαν. Ακριβώς. Κοίταξε, από τη ζημιά κέρδο δεν βγάζει ποτέ, ρε φίλε. Αυτή είναι η πιο σοφή κουβέντα και είμαι με Νίκο Κουλιανό. Ναι, εντάξει, τώρα. Δηλαδή, όσο και να το χρυσώσει, από το να είναι 0-0, πάντως έχει μια παιχτούρα που την ζαχαρώνει ο Παναθηναϊκός στον Μάε, τον στόπερ από το Μαροκοβέλγο. Ζήσε Μάε μου. Ναι, πήρανε και ένα Ιμπραχήμ Σισέ από την ΚΑΕΝ, ένα στόπερ ακόμα. Βλέπω έχουν πήρα και ένα αριστερό τον Ραμίρες, παιχτάρα αριστερό μπακ από την Κρασνοντάρ. Cool. Παιχτάρα ο Κρισιά Ραμίρες. Cool.
Έχουν μπροστά κάτι για όλια. Τον Αμπού Φανή, ένα Ισραηλινό, ένα Τινίσιο, ένα Ροντάμ. Έχουν πολύ πράγμα μπροστά. Τον Νότι του Φανή, ερώτηση τώρα. Ναι. Πόσα δίνει η Κουλμπέτ να περάσει ο Ολυμπιακός. 50%. Πόσο, 50%. 1,80. Αποδόσεις τώρα. 1,80. 1,80. Με τι MaxBet. Όσο θες. Και 1,80 δίνω και στην Φερεσβάρος. Πώς γίνεται, ρε φίλε. Αφού το δίνω ο ένας 1,85. Πώς γίνεται αυτό, ρε ωραία, παιδιά. Ωραία, θα δώσω. Συγγνώμη, θα... δηλαδή 23 χρόνια στοιχηματικές εκπομπές. Μπράβο. Στην πλάτη, με την εμπειρία σου, λοιπόν, αυτή. Πώς γίνεται αυτό, αυτό πώς γίνεται. Είμαι και περίεργος να δω τι δίνουν και στοιχηματικές τώρα, χωρίς πλάκα. Εγώ πάντως, αν έβγαζα αποδόσεις, Φερεσβάρος Ολυμπιακός, το πρώτο μας, θα έδινα φαβορή τη Φερεσβάρος. Okay. Όχι τον Ολυμπιακό. Θα το εισέ έχω βγάλει τις αποδόσεις. Ναι, βέβαια. Τώρα, Ολυμπιακός Φερεσβάρος θα έδινα φαβορή τον Ολυμπιακό. Και θα έδινα 2-10. Δεν έχω δει τώρα. Φερεσβάρος, δηλαδή, τώρα θέλω να τσεκάρουμε, να δούμε, να εντοπίσουμε, να διευκρινίσουμε. Τι κόλμα φάγαμε σήμερα με τη Φερεσβάρος, αλλά ο Ολυμπιακός είπαμε έχει θεματάκι. Λοιπόν, πάμε. Europa League Conference που επιστρέφουμε τώρα ξανά να τα δούμε. Δηλαδή. Οτιδήποτε κάτω από 1,90 χαμηλά το δίνουν. Ποιον? Τον Ολυμπιακό. Και τη Φερεσβάρος? 4 φράγκα. Εσύ πήγες να δώσεις 1,80 και τα δύο ρεύθερα. Όχι, εγώ πήγα να δώσω πρόκριση. Πρόκριση. Ναι, πρόκριση. Δίνει 1,65 με 1,70 τον Ολυμπιακό και 2,20 Φερεσβάρος. Δίνει εσύ πήγες ρε άνθρωπο. Εγώ Θεού, το λέω, το πάω στα να το κάνεις 1,80. Εγώ το δίνω. Θεό έχετε πλέον. Εγώ λέω ότι αυτός ο Ολυμπιακός ο οποίος τρικλίζει απέναντι σε μια. Δηλαδή αντί να το παίξω εγώ στην μπλε, ναι, να παίξω. Το παίξω στο κουλιανό και να νομίσω. Μπράβο. Μπράβο. Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή είναι μια ομάδα που ψάχνεται. Έχω Ντέγιαν Στάνκοβιτς προπονητάρα. Γνωστό Μίλαν. Βρενικό. Εγώ θέλω Φερεσβάρος να σου πω εσύ γιατί. Θες Φερεσβάρος, είσαι ναι, εντάξει. Ξέρεις τι γίνεται μετά. Κλήρωση. Πάοκ Φερεσβάρος, μετά ξέρεις τι. Road trip Βανάκι 3 στη Βουδαπέστη. Και περνάει Φερεσβάρος και παίζει τον Ολυμπιακό. Ποιο? Ο Κώστας Φερεσβάρος, εσύ, ο Πάοκ. Κάτσε να περάσει. Α, μπορεί να γίνει, να παίξει Ολυμπιακός Πάοκ. Τον θέλω. Αλλά πάλι βανάκια, πάλι έτσι εδώ πέρα εντός ενώ το θέμα είναι να περάσουμε τα σύνορα. Να έχουμε λίγο τζέντο. Να στον Βίλα με βαν θα πάτε. Όχι, να στον Βίλα θα πάμε με αεροπλανάκι. Να στον Βίλα θα πάμε με αεροπλανάκι. Τι αεροπλανάκι. Θα πάρουμε ένα αεροπλάνο και θα πάμε. Γιατί δεν βάζετε. Μέσω Καμπότζη, ξέρω εγώ. Γιατί δεν βάζετε βαν. Βαν πρέπει να ξεκινήσουμε μια εβδομάδα νωρίτερα για να. Να ξεκινήσει, τι. Μάχη, τέτοια όλα κανονικά. Βίζα και μάχη. Βίζα. Έχω βίζα. Αφού πήγα πρόσφατα Αγγλία. Αν υπήρχε ακριβώ. Πήγα πρόσφατα. Ούτε χρόνο δεν έχω πει. Ναι, πήγε εκεί. Ναι. Άρα λοιπόν κονδολογεί. Κονδολογώ. Λέω ότι το ζευγάρι Ολυμπιακός Φερεσβάρος τούτη τη στιγμή. Ο Νίκος Κουλιανός το βρίσκει ισορροπημένο. 1,80-1,80 το δίνει ο Νίκος. Ναι. Στην πλέτο δίνουν 1,60 με 2,20. Ναι. 1,70 με 2,20. 1,65 με 1,70. Μαρκίνιος έχω. Αμπού Φανή έχω. Πέσιτς έχω. Εσύ κάτι έχει κάνει και με την Κανιώτα τώρα. Τι έχει. Όχι, δεν σε τρώω. Δεν σε τρώω. Αυτός ο Αμπού Φανή. Θα οικονομήσει στην πλάτη. Τι. Αυτός ο Αμπού Φανή πάντως είναι πολύ καλή παιχτούρα, να ξέρεις. Μη. Τη δίνει τη ασίστε. No look τη δίνει. Πού? Στου συμπαίκτε του. Στην Ουγγαρία. Ουγγαρία, ναι, δεν κατάλαβα. Ποιο είναι το γκρουικό πρωτάθλημα δηλαδή. Ο Εσίτη δεν είναι εκεί. Το Ουγγρικό, ναι, το Ουγγρικό πρωτάθλημα ποιο είναι. Θάμα το ελληνικό ποιο είναι, μωρέ. Εόιδα, ρε παιδιά. Δεν πρετσένει. Έχει αποκλείσει ο Πάκο από την πρετσένει. Εόιδα, ρε παιδιά. Έχει πάρει ο Σισε στην Ουγγαρία. Δεν έχει κερδίσει. Έχει πάρει ο Τζιοβάνι στην Ουγγαρία. Έχει πάρει ο Ριβάλτο στην Ουγγαρία. Ρε μάθε ο Ριβάλτο λίγο μπάλα στην καμπάλα. Εντάξει, να είμαστε κάπου ανθρώποι, ρε παιδιά. Το πιο Ουγγρικό πρωτάθλημα. Το πρωτάθλημα το Ουγγρικό είναι για τσόφια. Γυρίζουν αυτοί οι τσόντε πολλέ εκεί. Για την αλέτα όσοι αν είστε τώρα. Όπω και να έχει. Γεια σου, Αχιλέα μου. Ωραία η πίτσα χθες, ε. Ναι, με φάγατε πιτσούλα χθες. Φάγαμε μπαμπάτσικη κιόλας, μεγάλη. Μεγάλη πίτσα φάγαμε. Έτσι και έφυγε. Ψυχούλες. Έφαγε και. Όπα, τι έδειξε, τι πλάνα τραβάνε αυτό, τι είναι η γυναική πόλη. Υποθαλάσσια πλάνα, κομπόλα. Με γυναίκες και γινόταν χαμός, μαλλιοβράση, ε. Τώρα τα είδα αυτά. Έξτρια, έξτρια χάνουμε από την Ισπανία. Τα σπάγγε, λέει, κάπως αλλιώς λέει η πίτσα ο Αχιλέας. Εντάξει, που είναι και αυτός παρέμε. Λοιπόν, anyway, πάντως για τον Ολυμπιακό, μια που το συζητούσαμε. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχω την εντύπωση για να γυρίσουμε εκεί που ξεκινήσαμε. Ναι, ναι, ναι. Ότι εγώ σου λέω στραβώνει το μάτς με τη Φερεσβάρος και τρώει και κάνα τρίμπαλο στην Τούμπα. Καρβαλιάλ συνεχίζει. Αυτό λέω. Όταν ξεκινάει ο νέος αθλητικός διευθυντής να λέει προπονητή έχουμε. Και πάει ανάποδα. Διπλό στη Φερεσβάρος, διπλό στην Τούμπα. Αναγκαστικά μένει μετά. Αναγκαστικά μετά δεν μπορεί να τον πειράξει. Βέβαια στο Ολυμπιακό. Γιατί εσύ πιστεύει θα τον πειράξει άμα χάσει το ένα και κερδίσει το άλλο. Ανάλογος που θέλει πιο πολύ. Εγώ αν ήμουν πάντως Ολυμπιακός. Θα έκανα all in πλέον στην Ευρώπη. Βέβαια και εκεί έτσι πως θα έχει κάνει η Μιχάλη, ο Ολυμπιακός, ελληνικός καφεδάκι, ακούσει και αυτό το.
Απολογούμε στους ακροατές. Όχι, δεν πειράζει. Έτσι παίρνω τον. Όχι, το έτσι παίρνω τον πίσω ελληνικό να ρουφά. Ρούφα την, καφεδάρα σου. Συγγνώμη. Ό,τι συγγνώμη. Δεν είναι σωστό. Είναι αντιραδιοφωνικό. Έλα μωρέ τώρα, αφού όλοι τον πίνουνε, το ρουφάνε. Θα το ρουφάτε γιατί η εκπομπή ρουφιέται. Τώρα είπε τον. Συγγνώμη. Για το θέμα λοιπόν του Ολυμπιακού, εγώ θα έκανα ολίν. Αλλά ο Ολυμπιακός πώς θα κατάφερε με τις μεταγραφές που έκανε τις πολλές και που έδιωξε παίχτες, θα βάλει στην Ευρώπη μια λίστα σχετικά αποδυναμωμένη. Δεν μπορεί να το κάνει αλλιώς. Okay. Δηλαδή από τις μεταγραφές του δεν μπορούν να παίξουν όλες. Επιλέξει τρεις από τις οχτώ. Έχουν φύγει ήδη παίχτες που ήταν εκεί πέρα. Ναι. Και δεν μπορεί να τους αντικαταστήσει όλους γιατί είναι διπλή αλλαγή. Βάλε και βγάλε. Και βάλε. Αυτό που γίνεται. Αυτό που είπαμε και για το Σάστρα. Για το Σάστρα. Για μπράβο, θα κρατήσει μπράβο, τον Βιερίνια. Μπράβο, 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 ακριβώς. Το σημαντικό από ό,τι φαίνεται είναι, και εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι, ότι η έλευση Κοβάσεβιτς ήρθε για να σφίξει τα λουριά στον Ολυμπιακό. Να αλλάξει λίγο το κλίμα. Είναι ένα πολύ σοβαρό ποδοσφαιριστή από τα καλύτερα κορμιά που πέρασαν φόρο στην Ελλάδα. Εγώ το θεωρώ. Πεχτάρα. Και έχει κάνει και τρομερή καριέρα. Τον Κοβάσεβιτς, φίλε, τον έχω δει πρώτη φορά στον Περναμπέου. Είναι καλές εποχές που συζητούσαμε λίγο πριν. Ρεάλ Μαδρίτης Σοσιεδάδ και εγώ γατοπόδωρος πηγαίνω σε παιχνίδι Ρεάλ Σοσιεδάδ. 0-1 Κοβάσεβιτς. Με Κοβάσεβιτς. Και Νιχάτ μαζί, τον Τούρκο. Το θυμάσαι τον κοντό. Κοντό ψηλό. Κάνανε ληστείες. Παπάδες. Ή το είχε βάλει ο Νιχάτ. Ή ο Κοβάσεβιτς ή ο Νιχάτ. Πάντως. Αυτοί οι δύο κάναν παπάδες τότε στη Σόση. Ναι. Η οποία παρεμπιπτόντως παίζει σήμερα κύπελο με τη Μαγιόρκα. Θα τα δούμε μετά. Μπορεί να έχουμε φρυμπέτια. Θέλω να πω ότι την προηγούμενη εβδομάδα. 2.300 χιλιόμετρα σόρι που σε διακόπτω. Θεσσαλονίκη Μπέρμιχαμ, με ενδιαφέρεσαι. Γιατί? Με διανυκτέρευση στην Ολλανδία. Ξέρω εγώ, τι εντάξει. Να κάνω στο Μπέρμιχαμ. Δεν είπες με Βανάκη να ξεκινήσουμε. 2.300 Θεσσαλονίκη. Λίγα είναι νομίζω εσύ. Σίγουρα. Μίλτο. Εδώ έχουν πάει ρε παιδιά. 2-300 τα σχεδόν στη Γερμανία. Αποκλείεται. Πιο πολλά είναι. Είναι πιο πολλά. Αποκλείεται, Μίλτο. 2-300 κάναμε και παραπάνω, ίσως κάναμε 5.500-6.000 χιλιόμετρα πάνε έλα στην Φραγκφούρτη. Ναι. Παραπάνω είναι. Κάτι δεν υπολόγισε καλά ο Μίλτος. Μπορεί. Κάτι δεν υπολόγισε καλά, ρε Μίλτο. Μπορεί να λες πως με αγαπάς. Μπορεί. Πάντως αυτό θα ήταν ωραία εκδρομή, όντως με Βανάκη. Ένα, αφού είναι 2.700 για Λονδίνο, πρέπει να πάει τον Μπέρμιχαμ και πιο πάνω. Αυτό θα ήταν ωραία εκδρομή για Βανάκη. Τι ωραία για Βανάκη, φίλε. Ωραία. Θα πεθαίναμε μέσα στο Βανάκη. Σιγά μου, ρε, θα πεθαίναμε. Μια εβδομάδα θα είμαστε μέσα στο Τιμόνι. Άσχημα, κάθε βράδυ ανοιχτέρευση τρεις διαφορετικές χώρες. Άμα μέναμε κάθε βράδυ θα ήταν καλό, cool φάση. Ναι, ξεκινάμε πρώτη στάση. Τώρα, βρε. Πρώτη στάση Βουδαπέστη. Δεύτερη στάση Φραγκφούρτη που τα ξέρουμε τα λιμέρια και όλα. Περασμένο μονοπάτι δεν βγάζει. Άμστερνταμ με ακόμα μία στάση. Ναι. Και μετά πάμε Μπέρμιχαμ. Τέλος! Λοιπόν, τώρα εμείς σιγά-σιγά. Παίρνουμε την άγουσα. Θα πάρουμε την άγουσα για τα ποτήρια γιατί ο Αχίλλεος Έξαρχος έρχεται για να εκφωνήσει δελτίο αθλητικών ειδήσεων. Μάλιστα. Έτσι. Μετά τι θα πούμε. Θα επανέλθουμε γιατί έχουμε πραγματούδια να θέσουμε επιτάπητος. Εντός ολίγου Μετρόπολης 95. Εσείς 9.55 γράφετε. Αφήνετε ένα κενό. Το μήνυμά σας αποστολή στο 54045. Μετρόπολης 95 στο Facebook. Νίκος Κάτω Παύλα Κουλιανό στο Instagram. Σαρώ Κάτω Παύλα Μάκη επίσης στο Instagram. Και μας βλέπετε και από το TikTok του Νίκου Κουλιανού. Νίκος Κάτω Παύλα Κουλιανό. Διάλειμμα και επανερχόμαστε. Πάμε, Θανάση μου. Πάμε, κούκλα. Μην τον κουράζεις μόνο, δεν θέλω. Ω, δοκάρι. Δοκό. Το πόλο το γυναικείο, φίλε, έχει κάτι πλάνα. Δηλαδή, πλάνα και αυτιά... σε καθυλώνουνε. Ναι, ειδικά τα γίνονται υπόγεια. Σωστό. Under water. Ναι, είναι... όχι υπόγεια, υποθαλάσσια. Ναι, είναι συγκλονιστικά. Μετρόπολης ακούτε. Για πες τι γίνεται εδώ τώρα, γιατί γίνεται μαλλιοβράση. 95 και 5, μαζί θα πάμε έως και τις 8 με Νίκο Κουλιανό και Μιχάλη Σαρόπουλο μαζί. Θανάση πολύ στη ρύθμιση του ήχου και Μαρία Λάμπρου στην γραμματιακή υποστήριξη. Για περίπου μια μισή ώρα ακόμη εδώ. Στο γήπεδο αυτό. Καρφωμένοι θα φετουζάρετε μέχρι υποθυμία, μέχρι πνιγμού. Μη. Να τα πούμε. Ναι, όπως το λέω ακριβώς. 9.55 γράφετε, αφήνετε ένα κενό το μήνυμά σας, αποστολή στο 54445. Μετρόπολης 9.55 στο Facebook και Νίκος Κάτω Παύλο Κουλιανός στο Instagram. Σαρώ Κάτω Παύλο Μάκη επίσης στο Instagram. Πάμε να δούμε τα μηνύματα Metro Sport. Πάρα πολλά μηνύματα. Να δούμε τι έχουμε στο hall. Δεν έχουμε πει στο hall τώρα, απλά ήθελα να δω αυτό που πήραμε στο μπάσκετ ρόλο. Είναι πρόβλημα που δεν έχουμε πάει στο hall. Ναι, πάμε λίγο στο hall. Θα δούμε τι έχει στο hall, ρε παιδιά. Νομίζω ότι δεν φάνηκε σε πρώτη ανανέωση στο hall. Να το δούμε πάντως στο hall. Αν είναι. Να δούμε τι έχει στο hall. Έχουμε. Α, το λιοπουλάρα έχει. Το λιοπουλο έχουμε, ναι. Κοίταξε μετά την εμφάνιση που έκανε χθες, δίκαια τον δίκαια. Δηλαδή είναι από τις μέρες που ας μην έχει κορίτσι, ρε παιδί. Καραγιάννης μας ξάφνιασε σήμερα, ψάχναμε Κοριτσόπουλο και είδαμε το Λιόπουλο. Μετά την χθεσινή εμφάνιση, το Λιοπουλάρης το αξίζει. Όχι μόνο μετά από τη χθεσινή. Γενικά, ο Λιόπουλος, επειδή παρακολουθούμε και το ξέρουμε. Γενικά, ο βασκετικός Άρης.
Ναι. Να γίνει σημεία. Απλά ο Τολιόπουλος φέτος έχει πάρει μόνο του παιχνίδια. Δηλαδή εκεί που έκανε και με την ΑΕΚ, θυμάμαι που το έβλεπε εδώ τα τρίποντα και ευρωπαϊκά μάτσα από τα 7,5 μέτρα. Πήρε. Είναι on fire. Δεν ξέρω αν θυμάσαι το NBA Jam η πιο παλιή. Έτσι που με μόλις έβαζες 2-3 μετά από όποια σούτερες πήγαινε η μπάλα με φωτιά μέσα στο καλάθι. Ποιο δίδυμο έπαιρνες τότε, το θυμάσαι εσύ, το προλάβες? Είχε τότε John Stockton με Karl Malone, είχε Pippen Jordan, είχε Gary Payton με... Το Pippen Jordan. Pippen Jordan, σ' άρεσε το Pippen, ε? Το Pippen Jordan, σ' άρεσε. Λοιπόν, on fire ο Τολιόπουλος από κάτω, στέλνετε τις καλησπέρες σας, τα σχόλιά σας. Χαιρετίζουμε το Στάβαγγερο. Χριστάρα σε έστειλε μήνυμα, το οποίο είναι σαν χιονισμένο τοπίο. Δες το εδώ, τα δρομάκια, το χιόνι και εμείς είμαστε με κοντομάνικα. Και εμείς είμαστε σε τρομερή κατάσταση, παιδιά, ισχύει. Κάνει καλό στον εαυτό του και κακό στον Άρη. Παίζει πολύ καλά και δύσκολο να τον κρατήσουμε. Του χρόνου το βλέπω σαν σε ομάδα Ευρωλίγκας, Παναθηναϊκού ή Βαρκελόνη, λένε. Ποιον, τον Τολιόπουλο. Ο οποίος ήταν και στον Ολυμπιακό. Στον Πάοκ. Στον ΠΑΟΚ και απορώ γιατί το έκαναν το λάθος και τον άφησαν. Για να πάρουν. Έχει δικό Γιάννη τότε. Νομίζω, ναι. Γουλφ Τζον. Για να πάρουν Αμερικανούς τύπου Χάρισον, ας πούμε. Ναι, τι. Δηλαδή έχεις τον Έλληνα που σου βάζει 20 για πλάκα. Ο Τολιόπουλος όμως δεν Χάρισον. Ναι, δεν Χάρισον. Ο Χάρισον έφυγε. Ο Φόρντ. Τον ξύλωσαν. Ναι. Για μένα πρέπει να φύγει μαζί με τον Σμιθ γιατί ήταν και αυτός εκεί. Έτσι, απλά δεν είχε σημάδια. Ακριβώς. Και στη θέση του, να το πούμε αυτό πριν συνεχίσουμε τα μηνύματα, έκλεισε ένας Πολωνός, με ρωτάς πολλά. 30χρονος. Για το πολωνικό μπάσκετ δεν πρέπει να το υποβάζουμε. Όχι, μια χαρά. Μίχαλακ. Λέγεται. Μιχάλης Μιχαλακ. Τι Κύπριος είναι αυτό. Μίχαλ Μίχαλακ. Είναι Κίκος Κίκου. Άμα ήταν, μπορεί να είναι και Κύπριος Πολωνός. Είναι Κύπριο Πολωνός. Μίχαλ Μιχαλακ. Του Μιχάλη και τη. Όχι, Μιχαλακ γράφει. Μιχαλακ. Πάνω γράφει Μιχαλακ. Εδώ όμως Μιχάλακ. Οι άνθρωποι είναι. Anyway, αυτός είναι ο Αντι Χάρισον και με αυτόν θα έρθω να πάρω το πλωβί μες στο παλέ την Κυριακή. Με Μιχάλακ. Ο Μιχαλάκης, ο Μάικ, ο Μιχαλάκης. Θα προλάβει αυτός να έρθει να παίξει, να κάνει μάγια, λες. Είναι ήδη στη διάθεση του Τακιανού. Λέει 1,98 δίμετρος δηλαδή. Έπαιζε Μπρέσια, Σαραγώσα, Λούτσβιμπουργκ, Μανίσα. Μπαξ. Να κερδίσω την Τρέντο πρώτα απ' όλα και μετά την να πέφτω. Θα την πάρει εσύ. Καλά, εντάξει, δύσκολο μάτς είναι. Από εκεί στο κομμάτι μηνυματικό έχει. Όχι, έχω κι άλλα. Είπε ο φίλος σωστά ότι κάνει φέτος τρομερή σεζόν όπου σίγουρα θα γυαλίσει το μάτι και ομάδες Ευρωλίγκα. Αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση χθες είναι δηλώσει Γιαννακόπουλου, παιδιά. Ναι. Ο Γιαννακόπουλος. Δεν ξέρω αν τον παίκτη του ασφαλούς. Όχι, άλλο κομμάτι του ασφαλούς, άλλο το για την επανάληψη. Κάνει δύο βίντεο ο Γιαννακόπουλος και στο δεύτερο λέει: με το ζόρι οι διαιτητές πηγαίναν να κερδίσει ο Παναθηναϊκός. Ναι. Άλλο το εκ του ασφαλούς θα ήταν αυτό για το που θα ξαναγίνει το παιχνίδι. Αλλά το να πεις ότι ευνοούν την ομάδα σου, βγήκε ο Γιαννακόπουλος και λέει: είδα ότι εμείς δεν αξίζαμε να κερδίσουμε, άξιζε να κερδίσουμε ο Άρης γιατί παίζει μπασκετάρα και οι διαιτητές δεν πιέζαν για να κερδίσουμε εμείς. Ναι. Αλλά και άλλες φορές γίνεται. Δηλαδή, εγώ αυτή τη δήλωση. Την ομάδα του. Πρόσεξε. Εγώ δεν το ξάκουσα. Το Γιαννακόπουλο, εγώ το γουστάρω. Το έχουμε πει. Είναι ακραίο σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά αγαπάει υπερβολικά την ομάδα του. Το έχω ξανακούσει εγώ αυτό, παιδιά. Να λέει ο άλλος ότι ευνοείται η ομάδα μου. Και να βγαίνει και να λέει αυτό πράγμα. Ψήλω εκ του ασφαλούς. Πώς είναι εκ του ασφαλούς. Το ματς είναι παντελάως αδιάφορο για τον Παναθηναϊκό. Γιατί είναι αδιαφορφούν αίτητος. Θέλω να τελειώσει αίτητος. Καλά, εντάξει, τώρα το ρεκόρ. Το έχει κάνει άλλους και άλλες 100 φορές. Τον χαλάει. Έχει τελειώσει την πρωτιά. Αυτό τον ενδιαφέρει. Να έχει την πρωτιά με τον Ολυμπιακό. Χτες κόντρα σε έναν αρκέδιο που έχουν απουσίες. Δηλαδή, ο Άρης πήγε με Περσίδη και ο Παναθηναϊκός επίσημα απουσίες. Και αυτός είχε απουσίες. Ναι, εντάξει, οκ. Okay. Αλλά τι σχέση έχει ένα ρόστερ με το άλλο. Ακριβώς. Ο ένας, κοίταξε, όλη η ομάδα του Άρη είναι το μισό χέρι του Ναν. Ακριβώς. Και εδώ γι' αυτό λέω ότι ο Γιαννακόπουλος χτες λέει ότι οι διαιτητές με πάνε καρότσι για να το πάρω και ο Άρης κερδίζει δίκαιο που αυτό δεν λέγεται, ρε φίλε. Δεν λέγεται. Εγώ δεν θα ήθελα να το ακούσω αυτό εάν ο Παναθηναϊκός είχε κόστος σε αυτή την ήττα. Τότε θα του έδινα και το χέρι και του έλεγα ρε εσύ. Δεν αλλάζει κάτι τη δήλωσή του. Θα είχε. Άλλο γιατί να αλλάζει τη δήλωσή του. Πώς. Να πει ότι οι διαιτητές με ευνοούν. Ποιον πρόεδρο ομάδας έχει ακούσει να λέει ότι οι διαιτητές με ευνοούν. Εάν το παιχνίδι είχε κόστος για τον Παναθηναϊκό, δεν θα την έκανε. Ωραία, πες μου, ποιον πρόεδρο έχεις ακούσει ομάδα λέει ότι με βρουν οι διαιτητές. Σε παιχνίδι που να είναι βαθμό. Έναν, πες μου. Μπορεί να μην βρήκαμε, ρε φίλε. Δεν υπάρχει κανείς. Okay. Αυτό λέω ότι η δήλωση που κάνει χθες ο Γιαννακόπουλος ότι η διαιτησία με σπρώχνει ακραία για να πάρω το μάτς. Εγώ δεν αξίζει να το πάρω. Είναι πρωτόγνωρο, δεν έχει ξαναγίνει. Εγώ λέω πάντως αν το μάτς
έδινε τη δεύτερη θέση στο Ολυμπιακό, δεν θα έβγαινε να και το. Εγώ σου λέω ότι αυτό είναι υποθετικό σενάριο. Μένουμε στα γεγονότα. Τα γεγονότα λένε ότι ο Γιαννακόπουλος είπε αυτό το πράγμα. Εντάξει. Και μπράβο. Το είπε εκ του ασφαλούς. Το έχουμε πει πολλές φορές και για άλλους, ρε Μιχάλη. Δεν το έχει πει ποτέ κανείς άλλος πρόεδρος. Όχι για πρόεδρους. Για δηλώσεις γενικότερα. Για πρόεδρο μιλάμε. Όταν δεν έχεις κόστος σε κάτι. Ο πρόεδρος ομάδας λοιπόν για πρώτη φορά που δεν έχει ξανακουστεί αυτό. Αυτό που ουρλιάζαμε στην ώρα του παιχνιδιού και λέγανε ότι είμαστε κλάψες. Βγαίνει και λέει ότι η ομάδα του ευνοείται. Ναι. Σπρώχνεται από τη διαιτησία για να κερδίσει το μάτς. Ερώτησης. Και αυτή τη δήλωση θα την έκανε αν ήταν απέναντι Ολυμπιακός. Είναι υποθετικό σενάριο και δεν το ξέρουμε. Εντάξει, είναι εγώ ξέρω την απάντηση. Είναι υποθετικό. Ναι. Είναι εκτός ασφαλούς. Είναι υποθετικό σενάριο. Πολλά σενάρια υποθετικά. Ωραία, εμείς μένουμε στα γεγονότα λοιπόν. Τα γεγονότα λένε ότι. Τα γεγονότα γι' αυτό. Γι' αυτό το αυτό ναι, έχουμε δει όμως τον ίδιο άνθρωπο σε παραπλήσια διαιτησία με τον Ολυμπιακό να ορίεται. Για αυτό το παιχνίδι συζητά όμως. Για αυτό το παιχνίδι δεν είχε κόστος. Αυτό λέω. Δεν έχασε τώρα, κάτι. Δεν καταλαβαίνουμε τι λέμε. Βρε μια χαρά καταλαβαίνουμε. Όχι, γιατί σου εξηγώ ότι το ζήτημα για αυτό το παιχνίδι είναι ότι ο ίδιος ο Παναθηναϊκός για πρώτη φορά ένας παράγοντας το δέχομαι. Βγαίνει και λέει αυτό το πράγμα. Ωραία, ωραία. Και εξηγώντας αυτή τη δήλωση, πάμε στο κομμάτι το οποίο αφορά αυτό που ήθελα να καταλήξω. Ναι. Ότι ο Άρης κερδίζει το πρώτο παιχνίδι χτες. Έχει άλλα δύο πάρα πολύ σοβαρά παιχνίδια. Και αντί να μπούμε στη διαδικασία να ασχοληθούμε με τα υπόλοιπα, θα σταθούμε σε αυτή τη δήλωση και μόνο για το λόγο του ότι για πρώτη φορά γίνεται παραδεκτό για τη διαιτησία. Ωραία. Δεν είπα κάτι διαφορετικό. Εδώ μαζί σου, εσύ μπορεί να καταλάβεις το που λέω εγώ. Με χαρά. Ποιο? Ότι αν το παιχνίδι είχε κόστος δεν θα έβγαινε να μιλήσει. Δεν το ξέρω. Εγώ το ξέρω όμως. Εντάξει, τι κάνουμε εσύ τώρα. Εσύ είσαι μάντης. Τι είναι με μάντης. Μάντης. Έχεις δει ποτέ τον Γιαννακόπουλο, τον Ολυμπιακό, να βγαίνει σε μάτς που καίγει, που κρίνεται τίτλος, τρόπαιο, βαθμολογική θέση να βγει να το πει. Μάντης. Αυτό είναι υποψία, ρε κουλ. Σενάριο είναι. Σενάριο είναι. Εντάξει, okay. Εσύ λες ότι είναι σενάριο. Ο καθένας μένει στα γεγονότα. Εγώ λέω ότι είναι μια πραγματικότητα. Όταν δεν έχω απώλεια σε κάτι, μπορώ να το πω και να το παίξω και η απώλεια για την ομάδα του Παναθηναϊκού χθες είναι ένα, ότι χάνει το αητό. Και δύο. Και το πιο βασικό το δύο είναι ότι για πρώτη φορά καταφέρεται κατά τη διαιτησία για το παιχνίδι που κερδίζει. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Ποτέ δεν έχει ξαναγίνει. Ούτε μια ομάδα δεν το έχει κάνει αυτό. Εσύ κουλιανέ και στο Παναθηναϊκό θα στείλουν εξώδικο στον Καραπαπά που έβρισε. Εντάξει, είπαμε αυτό, τώρα. Αυτό είπαμε, βέβαια. Εντάξει, θες ο Καραπαπά. Όχι, θες το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Το Παναθηναϊκό. Βρίζει η ΕΣΧΑ το Χουανκάρ. Φυσικά και δεν θα κάνει ο Παναθηναϊκός. Και ο Παναθηναϊκός επίσης δεν χρειάζεται να μου μάντει ότι αυτό το έκανε γιατί έχει μπροστά του δύο μάτς. Είναι τα διαβάζουμε, έρχονται το ένα μετά το άλλο. Ο Παναθηναϊκός το κάνει γιατί σου λέει παίζω με τον Πάο δύο παιχνίδια, κάτσα του κάνουν λίγο ανάγκη. Προχτέ έπρεπε μετά την ολοκλήρωση του αγώνα. Και με αυτό το βίντεο να πάνε για τον Καραπαπά. Σιγά μην πήγαινε, ρε Μιχάλη. Αυτό πρέπει να γίνει. Το σωστό είναι αυτό και το δίκαιο. Καλά, θα πρέπει να πάνε κανονικά γιατί είναι εξήμιση ποδοσφαιριστή. Κάθε ο Καραπαπά μέσα και κάνει το μάγκα. Και βρίζει τους ποδοσφαιριστές του Παναθηναϊκού. Ακριβώς. Θα πάει τώρα δηλαδή, ο Παναθηναϊκός. Όχι. Πρέπει να πάει. Γιατί αλλιώς θα ξεφωνηθούν. Δεν έχει λόγο αυτή η συμβίνη να πάει. Γιατί σου λέει εγώ τα μάζα με τον Ολυμπιακό τάπεξα. Δεν μπορώ να δημιουργήσω ανακατοσούρα. Ο Παναθηναϊκός το έκανε αυτό γιατί έχει δύο κομβικά μαζί με τον ΠΑΟΚ μπροστά του. Λοιπόν, τότε οι Παναθηναϊκοί από μόνοι τους θα πρέπει. Γι' αυτό και γελούσα όταν μιλούσαν για τα εξώδικα. Θα πρέπει να ξεφωνήσουν την ΠΑΕ τους, την ίδια τους την ΠΑΕ, οι Παναθηναϊκοί, που μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία και λειτουργούν με δύο μέτρα και δύο σταθμά. Γιατί ο μεγαλύτερο κομμάτι του Παναθηναϊκού σαν κόσμος τον ξεφωνίζει τον Αλαφούζο. Θανάση, έχουμε Παναγιώτη. Πάμε Παναγιώτη, μηνύματα. Τι έχουμε, δεκάδες. Μάτζιο έχουμε. Εντάξει, μην τον κουράζεις όμως, δεν θέλω να τον κουράζεις, το βλέπω ήδη. Ήδη χλωμό. Δεν θα ξαναχωρώ, μάτι τελείως. Χλωμό το βλέπω. Μετά το χθεσινό τα έδωσε όλα. Δηλαδή παράλληλα και δούλευα και έβλεπε το μάτς. Αυτό το χθεσινό. Σύνοδο σε εκείνη ώρα τρώει. Ναι, αυτό το χθεσινό. Δεν θέλω να τον κουράζουμε. Ήταν, πάμε. Πάμε και έχουμε τσουβάλει από μηνύματα. Και τώρα η ώρα των jackpot στο Regency Casino Θεσσαλονίκη. Είναι πολλά. Σκάνε συχνά. Φίλες και φίλοι του Μετρόπολης, καλησπέρα σας. Τρίτη σήμερα με εξαιρετικό καιρό και πραγματικά τι καλύτερο από μια ωραία βόλτα στο Regency Casino Θεσσαλονίκη. Εκεί όπου μπορείτε να πάτε με την παρέα σας για να απολαύσετε το καφεδάκι σας ή το ποτάκι σας, αλλά κυρίως να δείτε από κοντά τα φοβερά jackpot των slot machines. Άλλωστε μόνο την προηγούμενη εβδομάδα μοίρασαν 1.340.500 ευρώ. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε ετοιμάζονται να σκάσουν στο καζίνο 36 jackpots και να πληρώσουν πάνω από 690.000 ευρώ σε 36 τυχερούς των slot machines. Έχουμε και λέμε, τα τρία μεγαλύτερα jackpot των slot machines που ετοιμάζονται να σκάσουν είναι το Dollar Storm, το Jinjin Baoxi και το Lightning Dollar. Μόνο αυτά τα τρία θα δώσουν πάνω από 225.000 ευρώ σε τρεις τυχερούς. Αξίζει λοιπόν και εσύ να δοκιμάσεις την τύχη σου γιατί μπορεί να είναι η τυχερή σου μέρα.
Παίξε υπεύθυνα και προπάντων απόλαυσε το παιχνίδι. Επόμενη ενημέρωσή σας αύριο το πρωί στις 11 παρατέταρτο. Μείνετε συντονισμένοι και καλό σας απόγευμα. Λοιπόν, μπήκαμε ζουμερί. Καλησπέρα στο καλύτερο παρεάκι, Νίκο Μιχάλη. Σας πάω πολύ. Θέλω τη γνώμη σας τι θα κάνει Παοκάρα την Κυριακή. Και την δικιά μου και την Χρυσάρα. Τι να σου πω, εγώ νωρίς ακόμα. Νωρίς δεν είναι ακόμα. Ναι, έχουμε μέχρι την Παρασκευή. Έχουμε πολύ να πούμε. Τρίτη είναι ακόμα, Χρήστο. Ναι, έχουμε ακόμα. Αφενός ότι δεν ξέρουμε και πώς θα είναι και οι δυο ομάδες μέχρι τότε, γιατί πολλά προκύπτουν μέσα σε τρεις μέρες. Σωστά. Ακόμα είναι λίγο νωρίς. Αφετέρου, το μοναδικό που ξέρουμε είναι ότι κοντράρονται δύο ομάδες φορμαρισμένες. Δηλαδή, για μένα ο Πάκου είναι ένα τσίκ λίγο πάνω από την ΑΕΚ φορμαρισμένος. Ναι. Μάλλον είναι σταθερά εκεί. Μπράβο. Η ΑΕΚ τώρα ανεβαίνει. Κάπως έτσι είναι. Τώρα δεν ξέρουμε το ταβάνι του καθενός ποιο είναι. Εννοείται. Η μοναδική ιδιαιτερότητα του μάτς στην οποία θα σταθώ είναι ότι ο Λουτσέσκου ψάχνει νίκη απέναντι στον Αλμίδα. Αυτό που έχεις πει και εσύ χθες. Έκανε μόνο μία πέρσι στο 2-0 με κουλιεράκι και με, μπράβο, ακριβώς, με τον Άρη. Λοιπόν, μόνο αυτό δεν θα βρω άλλη ιδιαιτερότητα, γιατί στο άλλο κομμάτι ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή το τελευταίο διάστημα είναι πάρα πολύ ανεβασμένος. Γιατί είναι σαν οδική που διάθεση. Σαρό δίνεις 6 βαθμούς, θα σου δώσω κύπελο, σαν play-off. Ποιος είναι ο κύριος, τι ομάδα είναι ο κύριος. Ο ΠΑΟΞΙΣ, ο Ντάνι. Να μου δώσει το κύπελο αφού δεν παίζει το τελικό ακόμα. Ναι, σωστό και αυτό. Ακόμα δεν έχει περάσει το ΠΑΟΚ ή το Άρης. Αυτή την κουβέντα θα την κάνουμε εάν περάσει ο ΠΑΟΚ τον Παναθηναϊκό και ο Άρης τον Πανετολικό. Και μετά μετά το συζητάμε. Θα τα δούμε όλα. Ο Σαμάτα έχει, ναι, ακόμα ένα χρόνο συμβόλαιο, παιδιά. Έχει ακόμα ένα χρόνο συμβόλαιο. Φυσικά. Τι, ένα χρόνο που εσείς δεν γίνεται με επίπεδο Σαμάτα. Εγώ δεν δίνω ούτε τον Πυρετό μου πέσους, λέει. Όχι κύπελο, λέει. Εδώ απαντάει ο άλλος. Καλά παιδιά, οι κούπες, ναι, είναι πολύ βαρύ πράγμα για να, φυσικά, για να το ανταλλάσσεις και να λες αχ αυτό και τα λοιπά. Σε ποιο γήπεδο θα θέλατε να πάτε της Ευρώπης που δεν έχουμε πάει? Εγώ θα ήθελα να πάω, παιδιά, στο καινούριο της Ατλέτικο, το Wanda Metropolitano. Στο παλιό πήγα. Ναι, σωστά. Στο καινούριο δεν έχω πάει. Στο καινούριο ένα αυτό. Και στο άλλο το καινούριο της Tottenham. Εγώ σε πολλά δεν έχω πάει. Γιατί δεν έχει σημασία. Απλά δεν θες να δεις καινούρια στάδια. Καινούρια, ναι. Καινούρια. Εγώ αν θα ήθελα να πάω σε κάποιο γήπεδο, θα ήταν στην Boca Juniors. Μπράβο, ρε φίλε. Και εγώ μαζί του το νερό. Προτιμώ δηλαδή να πάω Μπομπονέρα, ναι, παρά να πάω σε αυτά που είπανε. Και θα ήθελα να μπορέσω να πάω και σε Boca River, ας πούμε, να το πω έτσι. Ναι, είναι ακραίο. Απλά δεν ξέρω αν κατά πόσο είναι εύκολο, γιατί για αυτούς τους ανθρώπους τα μάτσα αυτά είναι η ζωή τους, όντως. Ναι. Και γι' αυτό συζητάω πολλές φορές ότι δεν θέλω να γίνουμε να φτάσουμε σε αυτό το κομμάτι στην Ελλάδα. Συμφωνώ. Το σημαντικό για μένα είναι να δω ένα παιχνίδι το οποίο θα με αφήσει στίγμα, ρε παιδί μου. Γιατί αυτό το μάτσα αφήνει στίγμα. Δηλαδή, όταν το ζήσει αυτό. Είδα παιχνίδι στο Λαμπομπονέρα και την Μπόκα. Εντάξει, είναι ένα σε πιάνει ένα δέος. Δεν ξέρω αν θα βλέπα Μπόκα Μπάνφιλντ, α πούμε, ή Μπόκα Σαν Λορέτζο. Και αυτό με μια χαρά είναι. Το Μπόκα Ρίβερ θα ήταν. Ναι. Θα αναβλέπει Ρεάλ Μπάρσα εδώ στην Ευρώπη, α πούμε. Ναι. Ή Ρεάλ ψέματα με. Ποια άλλα. Μίλαν, ξέρω εγώ. Κάτι τέτοιο. Αυτές οι δύο. Είναι. Ναι, περνάμε στο Λίβερ αυτό. Κάπως έτσι. Ναι, ναι, ναι. Απλά νομίζω για μένα ότι αυτό λέει. Αυτό λέει γιατί ο συνοπαδός σου, λέει ο Μπουγάτσας, είπε ότι τη δέχεται αυτή τη συμφωνία. Μπράβο, να δούμε τι θα γίνει μετά. Να περάσει ο ΠΑΟΚ πρώτα. Δηλαδή ο Νικόλας μπορεί να τη δεχτεί τη συμφωνία, αλλά μην περάσει ο ΠΑΟΚ. Και μετά. Περιμένω φανελά να σου στείλω χάμαρβι. Εγώ είμαι ο παδός της Γιουρ Γκάρντεν όμως, φίλε, να ξέρεις τώρα. Πλάκα σε κάνω. Για μένα πάντως είναι αυτό. Πως έλεγε. Ότι το Boca River ή γενικά το Λαμπομπονέρα είναι ένα γήπεδο στο οποίο θα ήθελα να πάω. Έχουμε ακούσει τόσο πολλά. Για μας εδώ στην Ελλάδα είναι μεγάλη υπόθεση. Έχω ένα πολύ καλό φιλαράκι, το Λεωνίδα, ο οποίος έχει πάει. Έχω δει πράγματα και από φωτογραφίες του κλπ. Μοναδικό, δεν το συζητάμε. Ήμουν από τους τυχερούς που ήταν στο παιχνίδι το πρώτο με την Boca, γιατί έγινε και δεύτερο. Το πρώτο με την Boca εδώ στο Χαρλάου. Ναι. Και ήταν σοκαριστικό για μένα. Ήταν από τις πιο σοκαριστικές στιγμές. Θα μου πεις, δεν είναι Μπομπονέρ προφανώς και δεν κάνω τέτοιου είδους σύγκριση. Η κερκίδα σαν κερκίδα μου είχε αφήσει κάτι πολύ ιδιαίτερο. Θα ήθελα να πάω να ζήσω εγώ και ένα τέτοιο ντέρμπι κάτω. 100%. Γενικώς, εγώ έχω δει τους Λατίνους πώς συμπεριφέρονται στις κερκίδες. Έχω δει Αργεντίνους, Βραζιλιάνους, ναι, Κολομβιανούς. Παιδιά το ζουν πολύ πιο έντονα και πιο πολύ διαφορετικά από εμάς. Το έχουν σαν γιορτή, το έχουν σαν. Είναι κάτι διαφορετικό. Δεν ξεχνάω δηλαδή το Κολομβία-Ελλάδα στο Πόρτο Αλέγκρε με 40.000 Κολομβιανούς.
όπου κάνουν κερκιδάρα τώρα. Τι συζητάμε. Και να είναι όλοι έτσι 90 λεπτά. 90 λεπτά. 90 λεπτά έτσι. Αυτό που μας έλεγε ότι πουλάνε τα αυτοκίνητά τους για να πάνε στο. Αυτοκίνητα πουλούσαν, σπίτια πουλούσαν, οτάδιναν τις γυναίκες τους, έδιναν αρκεί να πάνε να δουν την Κολομβία. Ο φίλος που είναι ο 255 είναι σωστό. Δεν έχει ξαναγίνει τέτοια κίνηση. Είναι πράγματι και τη στηρίξαμε γι' αυτό και τη σχολιάσαμε και με τον Νίκο που ξεκινήσαμε και από αυτό. Mm-hmm. Για τον Γιαννακόπουλο 030. Μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Μάντζο για τα 3 πέναλτι της Κυριακής. Ανόρθωση, Άντερλεχτ και Όφη. Τα έδωσε στον Bet Show, βέβαια. Με ευρώ 275. Ναι, έδινε πολύ πράγμα. Τα έδωσε. Με ένα ευρώ έπαιρνε 275. Ναι, άμα βάλει 3-3-9, 3-9-27. Όχι, έπρεπε να είναι παραπάνω. Προφανώς κάποιο θα έδινε πολύ. Ή κάποια θα έδιναν πολύ, εκτός αν είπε συγκεκριμένα ποιος θα κερδίσει. Μήπως εννοείται με 10 ευρώ. Με 10 μάλλον, ναι, ναι. Γιατί δεν έχει. Λάθος που αφήσαμε τον Τολιόπουλο, λέει. Εντάξει, και τώρα του ασφαλούς. Κούλε, εγώ πιστεύω θα την έκανε και ας είχε και κόστο. Ναι, παιδιά, οκ, το συζητάμε. Προφανώς δεν θα την έκανε, λέει ένας άλλος. Δίκιο έχει Κούλε, άμα ήταν ενδιαφέρον. Εντάξει, ο καθένας είναι πώς το βλέπει. Γιατί γέλασες. Ο Κώστας μου γράφει. Ναι. Ο Νίκος. Ναι. Πού ξέρει ότι οι Κολομβιανοί είναι τις γυναίκες τους. Σταμάτα, βρε. Ποιος πονηρός σας λέει. Εντάξει, αυτό το είπα αστειευόμενος, δεν το είπα. Ναι, αυτό αστειευόμενος το είπε ο Κωνσταντίνε Μάζ. Αδιάβρο μάτς είναι, ρε Σαρό, ξυπνήστε. Ναι, ποιος είναι κυρίως? Ο Μάριος. Τι ομάδα είναι ο Μάριος? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι ομάδα, δεν μου το διευκαλύνει. Ξεχνάτε τη Ρουμπέση και τις Μερσεντές του Αλαφούζου, λέει εδώ πέρας. Ο φίλος. Κούρτα Γιάννα πήρα να θα πάρουν βαθμό ή βαθμούς από τον Άρη. Τι λες, θα το δούμε. Στην Κυριακή έχουμε δρόμο. Κυριακή θα είσαι γήπεδο ή Fighters. Όχι, ο Νίκος θα είναι γήπεδο, παιδιά. Κυριακή θα είμαι γήπεδο. Μετάδοση έχει, παιδιά. Οπότε ναι, ο Κούρτς θα δεν λείπει. Στα εντός, παιδιά, δεν γίνεται. Είναι κάτι που κρατάει 20 χρόνια πλέον. Το 3 και μετά, 2003. Τότε με συγχωρεμένο παρασίδι που με στέλνει σε ένα ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Ναι, 3-1 κύπελο μεσοδόματα. Δεν το ξεχνάω ποτέ. Είναι το πρώτο παιχνίδι με Μάρκο να σκοράρει, Γεωργιάδη και το άλλο ένα πάλι Έλληνα από του πολλού που είχαμε τότε. Επίση γήπεδο στο οποίο θα ήθελα να δω. Ή παιχνίδι που θα ήθελα να δω είναι το Φλαφλού. Ναι. Βραζιλία, βέβαια. Και αυτό, δηλαδή, εμείς έχουμε την Αργεντινή πολύ στο μυαλό μας. Ή επίσης, μάτς το οποίο βλέπω και με ενδιαφέρει είναι κάτι Κερκίδου Σχόλου στο Μαρόκο. Ω, καμιά Καζαμπλάγκα, κανά έτσι, Ραμπάτε. Εκεί. Κάνουν περίεργα πράγματα. Δηλαδή, κάνουν κάτι. Και Φενέρ Γαλατά θα είναι ωραίο να δεις. Ναι. Τώρα, βέβαια, πιάσαμε ντέρμπι ή Rangers Celtic. Ας πούμε, να πάω στη Σκωτία να δω Rangers Celtic δεν μου κάνει αίσθηση. Δεν σου κάνει, ε. Όχι. Το να πάω να δω Φλαμέγκο Φλουμινένσε μου κάνει αίσθηση. Ναι, θες, είσαι Λάτιν. Είσαι Λάτιν, ναι. Δε Βραζιλία. Οκ. Okay. Δεν μου κάνει τρομερή αίσθηση. Μπόκα Άρης λέει Σαρός ο Μπομπονέρα, λέει. Θα δούμε, λέει. Ναι, αν η ΑΕΚ με ένα διπλό φεύγει 10 βαθμούς μπροστά. Όχι, πώς θα φύγει, ρε παιδιά. 10 πώς θα φύγει. Η ΑΕΚ, αν κερδίσει τον ΠΑΟΚ, θα είναι στο συν 1. Και για τον φίλο που με ρωτά, το ξαναλέω. Προτιμώ να κερδίσει ο ΠΑΟΚ την ΑΕΚ και α μην κερδίσει τον Ολυμπιακό. Τον έφερε χ. Γιατί ο ΠΑΟΚ κερδίζοντας την ΑΕΚ την πάει κατευθείαν στο συν 5 τη διαφορά. Ναι. Ο Ολυμπιακός σας μας πλησιάσει, δεν πειράζει. Καλά, δεν σε ενδιαφέρει. Ναι, είναι αρκετά πιο πίσω. Κοίτα, αν ο ΠΑΟΚ κάνει την εμφάνιση που πρέπει, αν είναι πολύ διαφορετικό, είναι ψυχολογία ψυχολογία ξεκάθαρη. Όσο εγώ κερδίζω, οι άλλοι κυνηγάνε. Μπράβο. Με νοιάζει τι κάνω εγώ. Ναι, είναι μεγάλη υπόθεση να είσαι μπροστά. Γιατί όταν είσαι μπροστά, ο άλλος κυνηγάει. Είναι άλλη ψυχολογία του να κυνηγάς από το να σε κυνηγάνε. Εμένα, Νίκο, με ξέρεις, θα σου πω κάτι τρελό. Αυτό που είδα στο Πέταλο στην Ερβέργη με την Κρότεφιτ, πουθενά πολύ τραγούδι. Παιδιά, γενικώς οι Γερμανοί, που κάποιοι μπορεί εδώ να τους εννοούν κάπως. Έτσι. Φλόρουσε. Ναι. Και πρόσφατα με το Άιντραχτ ΠΑΟΚ, ακόμα και όταν χάνανε 1-2 στο 88, αυτοί ήταν εκεί και με εντυπωσίασαν. Εκεί κολλημένοι, εκεί. Νοοτροπία, ρε φίλε. Τέλειωσε το μάτς, μπορεί να δυσανασχέτησαν, αλλά 90 λεπτά υποστήριζαν την ομάδα τους. Μια χαρά είναι οι κερκιδάρες, έτσι. Μην νομίζουμε ότι εδώ εμείς είμαστε. Εντάξει, είμαστε καλοί. Αν βοηθάει το αποτέλεσμα, είμαστε καλοί. Εδώ έχουμε αυτό το. Δεν υπάρχει κανένας άλλος. Είμαστε εμείς και μόνο εμείς. Το Liverpool City στο Anfield, το Μάρτιο που θα κρίνει και τίτλο, πώς το βλέπεις, cool. Αυτό είναι ματσάρα να πας το δεις, όντως θα κρίνει τίτλο. Χθες η City κέρδισε την Brentford 1-3. Ένα γκολ περίεργο στο ξεκίνημα που δεν υπάρχει offside, βέβαια, γιατί ήταν από το βολέ. Έτσι για να τα βλέπετε. Πολύ εύκολο λέει, το λέτε να κερδίσει την ΑΕΚ. Δεν είπαμε κάτι τέτοιο, Αποστόλη. Αυτό κατάλαβες. Ότι ο ΠΑΟΚ είπαμε ότι. Ίσα-ίσα λέμε ότι είναι για μένα το πιο δύσκολο παιχνίδι που να παίξει ο ΠΑΟΚ. Μπράβο, αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή είναι το πιο δύσκολο, έτσι. Δεν έχετε ιδέα τι θα πει Ερυθρός Παρτιζάν. Ήταν ούτε αυτό το έχω δει. Τώρα πιάσαμε όλα τα ντέρμπι. Λέω, φίλος ο Γιάννης, το μάτς που λέει ο Νίκος πρέπει να ήταν αμέσως μετά, λέει, το ξύλο Καρεμπέο Κάστερ Ζούπολη.
Ο Άγγελος έκανε τον κόλπο μπροστά στο κόρνερ και κερδίσαμε 2-0 στο 10. Πορτογική εκπομπή του Παρασκευή το μεσημέρι, ήμουν στην 4 λεωφορεία. Μπράβο. Και μέχρι και τότε, επειδή ήταν λίγο κάπως μπερδεμένη η κατάσταση με τις μεταδόσεις, ο Παρασίδης ο σχορεμένος λέει: στείλτε τον γκουλ να κάνει τη μετάδοση αυτή. Από αυτά που έφτιαξαν, λέει, για να μην διακοπεί, ο Άγγελος έκατσε απέναντι. Δεν υπάρχει, λέει. Ναι, ναι, αυτό είναι το μάτς. Με Μάρκο, θυμάμαι σίγουρα να βάζει ίσως και το πρώτο γκουλ. Την Τζέλσι όταν φάγαμε 4 δεν σταμάτησαν τα παουξάκια. Ναι, εντάξει, η Τζέλσι δεν σταμάτησαν όντως τα παουξάκια. Έβρεχε, ήταν ένα μάτς που πήγαμε χωρίς να διεκδικούμε πάρα πολλά. Δεν μας βγήκε το μάτς. Είναι άλλο πράγμα το εκτός έδρας. Μπράβο. Η νοοτροπία αυτών που πάνε εκτός έδρας, γιατί συνήθως στα εκτός έδρας αυτά πάει ένας πολύ σημαντικός πυρήνας από οπαδάκια. Ναι, ισχύει αυτό. Δεν τους ενδιαφέρει πόσο θα είναι το σκορ. Δεν ενδιαφέρει. Πας εκεί απλά για να φωνάξεις. Ναι, τα εκτός είναι ακόμα πιο. Είναι άλλο πράγμα, παιδιά, για το πώς θα τραβηχτείς. Επίσης, είναι άλλο πράγμα ο κόσμος μένει στο εξωτερικό και πάει η ομάδα να τη δει. Δηλαδή, όταν έχεις να δεις την ομάδα σου να παίζει κοντά σου και δεν τη βλέπεις κάθε εβδομάδα, έχεις άλλη παύλα να τη δεις. Βέβαια, βέβαια. Και αλλιώς τη δεις, αλλιώς φωνάζεις, αλλιώς όλα. Αλλιώς όλα. Φατίχ Τερίμ ολοταχώς για double εδώ πέρα. Το βλέπω συμμαζεύεται ο Φατίχ Τερίμ. Το βλέπω συμμαζεύεται. Κοίτα, αυτό το διάστημα θα κρίνει πολλά. Και για τον Παναθηναϊκό. Ο οποίος είναι και αυτός, μπορεί να λέμε τώρα, είναι και αυτός 100% μέσος στόχος του. Για Ελλάδα, εξωτερικό. Εξωτερικό ναι. Να πούμε ότι έχουμε απώλεια και άλλη για τη Λίβερπουλ. Δεν ξέρω τώρα αρχίζουν να τεντώνουν. Ο Σομπολσάη πέστη υποτροπή στον τραυματισμό που είσαι στο τετρακέφαλο και θα μείνει ένα μήνα εκτός. Απώλεια είναι αυτή για τον Κλοπ. Είναι απώλεια. Έτσι. Καλή απώλεια κιόλας. Λοιπόν, για τον Γιούργεν. Για τον Γιούργεν Κλοπ. Που τελειώνει την καριέρα του. Ο Κάς το τρίτο γκολ. Μπράβο, ο Κάς. Ο Κάς το τρίτο γκολ. Σωστά. Θα φύγουμε και θα επανέλθουμε εντός ολίγου, διότι η Μάρλα Μπίκου είναι ήδη εδώ. Και στο γήπεδο αυτό, βέβαια. Θα εκφωνήσει δελτίο πολιτικών ειδήσεων. Ισπανία-Ελλάδα 16-8. Μας γλεντάνε τα κορίτσια της Ισπανίας. Εντάξει, είναι καλύτερες. Τι να κάνουμε τώρα. Και η ΙΤΑ είναι μέσα στο πρόγραμμα. Πάντοτε. Μαθαίνεις αψίτες. Σε χαντάκωσε η διατησία. Σε χαντάκωσε το ΒΑΡ. Βάζει από το στόπερ σου που σου κάνει 10 λάθος μαλλιές και μεταβάσεις. Μην τα βάφεις μαύρα. Να πας στον Τσουβέλα να σκάσει λίγο το χυλάκι σου. Πεκτούρα της κομμωδίας Αλέξανδρος Τσουβέλας. Συνεχίζει να αποθεώνεται στο Βεργίνα Θέατρο και στην παράσταση Ask Τσούβι. Ανεξάρτητο χιούμορ κάθε Πέμπτη με τρελές ερωτήσεις και ακόμη πιο θεότροπες απαντήσεις από τον αγαπημένο μας stand-up comedian. Προπόληση εισιτηρίων στο καζίνο και στα καταστήματα Public, Nova και διαδικτυακά στο more.com. Μετρόπολης ακούτε 95 και 5. Μαζί θα πάμε έως και τις 8 με τον Θανάση Πολίτη στη ρύθμιση του ήχου και τον ευχαριστούμε πολύ που μας κάνει τη μήνα σήμερα εδώ. Είναι μεγάλη μας χαρά και εκτίμηση του τρέφουμε το πρόσωπό του. Νίκος Κουλιανός και Μιχάλης Αρόπουλος μαζί σας από τις 6 έως και τις 8 και θα πάμε σιγά σιγά και στα δικά σας μηνύματα για τους φίλους που έχουν επικοινωνήσει. Ο φίλος ο Στέφανος. Έχω βίντεο από κερκίδες Λατίνες με όργανα τραγουδάνε και στο τέλος τα χειροκροτάνε και σίτες. Όχι τα δικά μας τα βαριά του τάδε η φανέλα. Μαζί σου είμαι εγώ, Στέφανε. Μακάρι να μπαίνεις όλη σε αυτή τη διαδικασία. Θα σέβαστε φίλο τον Γιώργο, το ντοκιμαντέρ του Ερίκ Αντονά για Μπόκα Ρίβερ. Θα πω να το Γιώργο, δεν το έχω δει. Όχι, δεν το έχω δει καν. Ο φίλος ο Θοδωρής. Καλησπέρα στο ποιοτικότερο δίδυμο του ραδιοφώνου. Άνθρωπο που έβριζε σχρά οικογένειες και παιδιά αντιπάλων. Δεν μπορώ να του δίνουμε μπράβο. Και λέει ο φίλος ο Θοδωρής. Και ξεκάθαρα λέει ότι κάνει τη δήλωση για να κερδίσει συμπάθεια του κόσμου. Πόσο ζηλεύω την καλή είναι την υγεία του μπασκετικού Άρη, ο φίλος ο Θοδωρής. Ο Θοδωρής είναι το φιλαράκι μας ο Παοξής που ήρθε και στο καφενείο. Ναι, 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 ναι βέβαια. Ωραίος. Εξαιρετικός. Πολύ καλός. Τελευταία μηνυματούδια ο Μιλτάρας. Θέλω να πω κάτι κοινωνικό και όχι αθλητικό. Είδατε σήμερα ότι μας τράβηξε η Εθνική από το λογαριασμό 2 ευρώ για συντήρηση. Τι λες τώρα, ρε παιδιά. 2 ευρώ. Τι λες, ρε παιδιά. Δεν το είδα. Και θα είχαν πει ότι θα έχουν και μισό ευρώ για τους λογαριασμούς μισθοδοσίας. Έλα ρε. Θα τραβάνε, λέει, αναμήνα ένα από τέτοιο. Από πού θα τραβάνε, από τους λογαριασμούς μας. Εδώ τώρα εγώ βάζω ένα αστερίσκο. Μπορεί να συνέβη στο Μίλτο. Δεν ξέρω αν ισχύει σε όλους και το τι ακριβώς συνέβη. Οπότε δεν θέλω να κατηγορήσω την Εθνική ούτε καμία τράπεζα. Στην Ελλάδα υπάρχουν πάνω από 110 εκατομμύρια λογαριασμοί με 2 ευρώ είναι 200 εκατομμύρια το μήνα. Σοκαριστικά κερδί. Αν αυτό ισχύσει, που δεν ξέρω αν ισχύει. Και αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι θα βάλουν μισό ευρώ στους λογαριασμούς μισθοδοσίας. Μιλάμε. Για τα βατζιλίκη, παιδιά, κανονικό. Οι τράπεζες λοιπόν σκέπτονται να βάλουν μισό ευρώ το μήνα σε κάθε λογαριασμό μισθοδοσίας. Θα παίρνουν δηλαδή φυσικά θα παίρνουν το χεράκι τους, θα το βάλουν μέσα στην τσαπούλα σου και θα σου το παίρνουν. Και αθροίστε λίγο τα μισό ευρώ από όλους τους λογαριασμούς μισθοδοσίας στην Ελλάδα.
αδρίζετε τα μισοεύρα. Δηλαδή, εις βάρος μας, στη πλατούλα μας, για ακόμη μια φορά, οι τράπεζες που τις έχουμε ανακεφαλαιοποιήσει, που τις σώσαμε πόσες φορές, που ουσιαστικά κάναμε το παν για να τις ανακεφαλαιοποιήσουμε σαν χώρα, έρχονται και μας παίρνουν και τα λεφτούδακια. Για σαν! Για σαν τους μάγκες. Εγώ είμαι μαζί τους, βρίσκουν και τα κάνουν. Μισό ευρώ πουλάκι. Γιατί, τι. Να μας το τσεπώσουνε. Άμα παίρνουν μόνο από εδώ μέσα. Άμα, για μισό λένε τώρα στην αρχή. Θα δούμε πόσο ήταν. Καλά, άμα είναι παραπάνω, φίλε, σφίξαμε. Δηλαδή, πόσα είναι οι εργαζόμενοι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Ας πούμε, βγάλε τους συνταξιούχους, βγάλε τις μισθοδοσίες. 800.000. Πόσοι, όσοι είναι οι εργαζόμενοι στην Ελλάδα. Όσοι είναι μισό ευρώ το μήνα. Δηλαδή το μήνα, πάμε, δηλαδή χοντρικά μισό εκατομμύριο, 500.000 ευρώ. Λέω εγώ ότι είναι 1.000.000 εργαζόμενοι. Βγάλε πώς είναι τα παιδιά, πώς είναι οι συνταξιούχοι, πώς είναι οι άνεργοι. Οι γυναίκες που επίσης δεν δουλεύουν όλες. Είναι 1.000.000, 1.200.000. Αν είναι 1.000.000, ναι. Αν είναι 1.000.000, που δεν μπορεί να είναι 1.000.000 και 10, αφού 10 έχουμε. Ναι. Ένα εκατομμύριο εργαζόμενοι δεν μπορεί να υπάρχουν. Πόσοι να είναι, εσύ, 3? Παραπάνω, ξέρω εγώ. Το 1 τρίτο. Από τους μισθοδοσίας. Ναι. Τους μισθοδοσίας. Ναι. Άντε να είναι 2 εκατομμύρια εργαζόμενοι. Δηλαδή, άμα παίρνουν τα λεφτουδάκια, ναι. Άμα σου τα ψηρινά, άμα τους με διανόμου τους δίνει δυνατότητα να τα πάρουν, πώς θα γίνει δηλαδή. Ναι. Είναι τα λένε πολλά και είναι τα βατζιλικουά. Τα βατζιλικουά είναι, παιδιά. Και ο κόσμος δεν ασχολείται. Ασχολείται με τον Φρέντ Εσπρέσο. Γιατί δεν τα λέτε, δεν τα γράφετε. Τώρα και αναγκαζόμαστε να τα λέμε εμείς. Μιχάλη, ναι, ισχύει αυτό. Τους πράγματι ισχύει αυτό που λες. Είναι ένα θέμα σοβαρότατο. Σοβαρότατο το θεματάκι αυτό. Λοιπόν, μηνύματα πάρα πολλά τα οποία έχουν να κάνουν και με το μπασκετικό Άρη και με τις μεταγραφές, τι είχαμε στα ρεπορταζιακά. Λοιπόν, να πάμε λίγο στα ρεπορταζιακά. Πάμε. Στον ΠΑΟΚ πολύ γρήγορα να πούμε ότι σήμερα ανανέωσε ο Μούργαρος για άλλα 2 χρόνια, όπως είπαμε, με 500.000 το χρόνο. Ουσιαστικά εξαργύρωση τη φετινή χρονιά, γιατί οι προηγούμενες 3. Η μία ήταν μεταξύ δανεισμού εκτός αποστολής και δεν συμμαζεύεται. Στην άλλη, κάτι 20 λεπτά, κάτι 10 λεπτά, ένα φάλσο άκα και δεν συμμαζεύεται. Εντάξει, εξαργύρωσε αυτή τη χρονιά. Του βρήκε ρόλο ο Λουτσέσκο εφόσον άκουσε τον Σαρόπουλο. Σωστά. Και τον έβαλε πίσω από τα φόρ. Μπράβο. Και του δίνει αυτή την ισορροπία την οποία την ψάχνει. Και τα 500.000 που παίρνει ο Μουρκ. Νορμάλ μου φαίνεται. Είναι πάρα πολύ νορμάλ. Νορμάλ, ναι. Νορμάλ μου φαίνεται και εμένα. Μια χαρά. Όπως και το 1.000.000 του Τάισον για μένα μου φαίνεται μια χαρά, φίλε. Για ένα χρόνο συμβόλαιο. Δεν θα τον ανανεώσει για άλλο ένα δεύτερο χωρίς να δει τι θα κάνει του χρόνου. Ένα χρόνο, 1.000.000 Τάισον είσαι. Τάισον είσαι, φίλε. Έπαιζε Champions League, έπαιζε top level. Έρχεσαι εδώ πέρα και κάνει τη διαφορά. Την κάνει τη διαφορά. Δηλαδή, καλά, εννοείται. Δεν είναι ο παίχτη που λες, άτα το βάλω. Είναι ο παίχτη που ξεκινά. Από αυτό ξεκινάει η δεκάδα. Τάισον και προχωράμε. Λοιπόν, περιμένουμε για να τελειώσουμε αυτές τις ανανεώσεις μέχρι τη τέλος εβδομάδας εκτός απρόπτου. Τώρα δεν ξέρω αν θα πάει την άλλη Λουτσέσκου. Κοίταξε. Λογικά θα έρθει μέχρι και. Και την άλλη να πάει δεν σε πειράζει. Ναι, όχι, φυσικά. Απλά. Τάισον έγινε Μούργκ, έγινε. Ποιον άλλον. Το Μεϊτέ δεν έγινε. Μεϊτέ και Κεντζόρα. Μεϊτέ και Κεντζόρα. Έχει ο Πάουξ. Το Μεϊτέ το ξεκινά από το άτομο εντολό. Βέβαια. Έχει κάνει ήδη προεργασία με την Μπενφίκα, η οποία λέει 4. Ναι. Ο παίχτη ξεκάθαρα. Ο παίχτη παίρνει ένα 200, να πούμε. Ναι. Με αυτό το ποσό μένει στον Πάουξ. Ο Πάουξ θα τον κρατήσει με αυτό το ποσό. Και κάνει το παζάρι με την Μπενφίκα. Ο παίκτης θέλει να μείνει στον ΠΑΟΚ πλέον, ξεκάθαρα. Έχει δηλαδή και τα θέλω του παίκτη. Ναι. Να τον κλείσει ο ΠΑΟΚ 2-1, δεν ξέρω, για άλλα 2 χρόνια είναι ένα ακόμα. Ναι. Είναι ακόμα σε ηλικία πολύ παραγωγική. 4 δηλαδή, δεν δίνει 3, αλλά δεν δίνει 4. 4 δεν νομίζω. 4 έβαλε Μπενφίκα. Συνήθως αυτά γίνονται παζάρι. Κόβουν κάτι, πιέζει και λίγο παίκτη, εφόσον ο παίκτης δεν θα παίξει την Μπενφίκα. Του το έδειξε η Μπενφίκα. Του το έδειξε η Μπενφίκα, του λέει ψάξε, να πάρει και η Μπενφίκα κάποια λεφτά. Για τον Μεϊτέ που κάποια στιγμή η χρηματιστηριακή του αξία που είδα είχε φτάσει στα 14, κάτι τέτοιο. Από τη Μίλαν. Όχι στη Μίλαν, πριν πάει στη Μίλαν είχε φτάσει στο 14. Προ Μίλαν. Στη Μίλαν μετά έπαιξε και εκεί άρχισε να κατηφορίζει και πήγε στις Σαλενιτάνες, στις άλλες ομάδες της Ιταλίας. Έβγαλε και δανειολογική, ας πούμε εκεί. Έβγαλε. Και του Κεντζόρα, ο οποίος είναι πολύ πιο βατό. Καλά, εντάξει. Γιατί ο Κεντζόρα τελειώνει το συμβόλαιο του με Δυναμό Κιέβου. Εσύ τον Κεντζόρα πέρσι τον άφησε ελεύθερο και τον ξαναπήρε. Όχι. Τώρα άφησε να γυρίσει πίσω και τον ξαναδανείστηκε. Μπράβο, αυτό έκανε. Ήταν δανεικό πέρσι για 6 μήνες πόσο ήρθε, γιατί ήρθε πέρσι το Γενάρη. Yeah. Δανεικό, αλλά έμπαινε στον τελευταίο χρόνο της θητείας του στην Δυναμό Κιέβου. Η οποία βέβαια δεν μπορεί να πληρώσει πλέον Κεντζόρα 7-7,5 εκατοστάρικα που παίρνει. Yeah. Ο Κεντζόρα. Και τον ξαναδανείστηκε ο Πάκου, του πληρώνει, αλλά τώρα τελειώνει το συμβόλαιό του και ουσιαστικά είναι ελεύθερο. Δεν ξέρω αν έχει
κάτι συνοηθεί ο Πάκο με δυναμό Κιέβου. Α πει, σου δώσω και ένα. Και ένα επειδή okay. Θέλω να έχω τον πρωτολόγο να μην έχουμε τίποτα σφήνε τελευταία. Μπράβο, μπράβο. Ο παίκτη και αυτό θέλει να μείνει και είναι επιλογή ξεκάθαρα του Λουτσέσκου το καλοκαίρι ο Πάκο να μην ψάχνει πολλά. Ναι. Να ψάχνει αν χρειαστεί κανένα χαφ. Να ψάχνει. Άμα φύγει και κάποιο τόπερ, έχει τον Έκονγκ. Υπάρχει ο Έκονγκ, αλλά άμα φύγει κάποιο τόπερ, θα πάρει τόπερ. Γιατί. Άμα φύγει, λέω εγώ τώρα, σε ένα ροκουλιαράκι, δεν θα πάρει άλλο τόπερ. Αφού έχει το Μιχαλίδη και τον Άσμπερκ. Ο Άσμπερκ δεν ξέρω αν θα. Μέχρι πότε έχει συμβόλαιο. Εντάξει, θα ψάξει ομάδα, μπορεί να του πει, ψάξει να βρει να πα κάπου αλλού. Εάν φύγει, δεν γίνεται να φύγει ο βασικό και να παίξω Έκονγκ. Με τον τρίτο πακίτ. Ναι, ο Έκονγκ είναι δεξή στόπερ. Ο Κεντζόρα είναι δεξή, αριστερά. Μιχαλίδης. Αριστερά. Άρα έχει Έκονγκ Μιχαλίδη ουσιαστικά. Ένα ζευγάρι και Κεντζόρα. Και Κεντζόρα Νάσμπερκ. Και Κεντζόρα τώρα με κουλιεράκι. Ναι. Όχι, τον Άσμπερκ δεν τον προορίζει ο Πάουκ για πολύ βασικό. Δεν τον προορίζει, νομίζω, καν για την ομάδα του χρόνου. Τον Άσμπερκ ο Πάουκ έψαξε και τώρα Γενάρη να μπορέσει να το δώσει κάπου. Ναι. Δεν προέκυψε κάτι. Άλλο στόπερ από πίσω. Έχω συμβεί τα ομάδα στον Πάουκ Β. Ναι, αυτό λέω. Μήπως έχει να βγάλει κάτι. Δεν ξέρω. Δεν έχει ακουστεί κάτι προ το παρόν. Έτσι. Αυτά είναι τα μεταγραφικά. Στα αγωνιστικά λείπει ο Βιερίνια και δεν νομίζω να προλάβει να παίξει. Ο Ότο που ρωτάτε, νομίζω ότι θα μπει αποστολή αυτή τη φορά. Ναι, θα μπει αποστολή. Δεν ξέρω αν θα χρησιμοποιηθεί κιόλα. Είναι πάρα πολύ καλά τα πρώτα δείγματα γραφή και σε φυσική κατάσταση. Ο παίχτη βγάζει πολύ δύναμη, πολλή ενέργεια, πολλά ανεβοκατεβάσματα, προπονήσει. Αρέσει. Ότο. Από ό,τι έμαθα στι προπονήσει από συμπαίχτε του. Ναι. Γιατί εγώ δεν έχω δει. Μου καλά, μετέφεραν. Άρα τον περιμένω στην αποστολή. Σιγά σιγά να τον ενδιαφέρει. Δηλαδή, πόσο τι πιθανότητα να πάρει κανένα κουσάλτο με τον ΑΕΚ. Δίνω. Ανάλογα και πώς θα πάει το μάτι, βασικά γιατί θα δίνω. Δίνω πιθανότητες. Δίνω πιθανότητες. Ναι. Εφόσον θα μπει στην αποστολή, νομίζω ότι θα τον μπορεί να τον βάλει κιόλα να παίξει και λίγο. Γιατί παίζει και μπροστά αυτό. Ναι. Παίζει και μπροστά, παίζει και μπακ. Θα τον δούμε, οκ, okay, εννοείται. Η ΑΕΚ έχει εκτός και σήμερα τον Βίντα, δεν μπήκε μέσα. Οκ, okay, άρα με μου κουντί έναν. Και ο δεύτερος μπορεί να είναι ο Μίτογλου. Ναι. Θα δούμε. Ποιος μπορεί να είναι, ή ο Χάλενς. Ναι, ο Βίντα είναι απόλυτα. Ναι, ακόμα δεν μπήκε. Λένε ότι ή αύριο ή μεθαύριο θα μπει. Okay. Ναι, σίγουρα εκτός ο Σιμάνσκι. Επιστρέφει πάντως ο Γιόνσον. Σιμάνσκι θα χάσει κανένα μήνα. Ναι. Επιστρέφει και ο Γιόνσον, υπάρχει και ο Λιούμπισης, αλλά και ο Αλμέιδα είναι τακτικής Λουτσέσκου. Δεν τους πετάει έτσι. Τους βάλει σταδιακά. Τον έβαλε προχθές. Πολύ λίγο ρε παιδί μου, μπορεί να τον βάλει αν χρειαστεί κιόλας στο παιχνίδι. Και νομίζω ότι ακούγοντας και τους ρεπόρτερ της ΑΕΚ, γιατί πλέον αυτή την εβδομάδα αυτούς παρακολουθώ. Αυτούς, την πρώτη εβδομάδα παρακολουθούσα του Παναθηναϊκού. Νομίζω ότι θα αλλάξει και τους δύο τους μπακ. Ραντόνια σίγουρα θα τον αλλάξει. Εκεί, ρε ΑΕΚ, πώς γίνεται να μην παίρνει. Ναι, θα αλλάξει το Ραντόνια από τη μία πλευρά. Συζητιέται αν θα κρατήσει τον Μπίλιο ή όχι. Ο οποίος η αλήθεια είναι ότι την ευκαιρία του την έχει πάρει στην ΑΕΚ. Εντάξει, okay. Και πηγαίνει αρκετά καλά το παιδί. Γιατί να μην τον κρατήσει. Μπορεί να τον κρατήσει. Αλλιώς θα δούμε Ρότα και Σιντιμπέ πάλι. Που είναι πιο θεωρητικά μεστή, έμπειρη στα πάντα. Πάντως για τον Μπίλιο δεν είναι σίγουρο ακόμα. Ναι. Ότι θα... Και βέβαια έχουμε και Λιβάη Γκαρσία, τον οποίο τον αποθέωσε ο Μελισανίδης. Τι παιχταράς εσύ, δεν θα σε πουλήσω ποτέ. Έτσι έκανε αυτή τη δηλώση εκεί που είδαμε. Δεν θα σε πωλήσω ποτέ. Λιβάη Γκαρσία, είπαμε, όταν είναι υγιής, γιατί φέτος είχε αρκετούς τραυματισμούς, για μένα είναι ο καλύτερος παίκτης πρωταθλήματος. Είναι. Έτσι. Και πέρσι έκανε πρωταθληματάρα και γι' αυτό πάρα πολλοί στην ΑΕΚ νομίζω ότι σκέφτονται. Mm-hmm. Μήπως έπρεπε εκεί στο πικ του να τον δώσει. Να το πούνε, έλα γοράκι μου. Ναι. Έλα παλικαράκι μου, πήγαινε. Πήγαινε να χαλαρώσει. Έλα, να πα στη Γαλλία 23 εκατομμύρια πόσα δίνανε οι Γάλλοι. Σιλάνς, ναι. Σιλάνς. Θα έδινε και στου Ισραηλινούς τι ήταν να δώσει, θα έβαζε και εσύ στη τσέπη. Πολλά θα του παίρνουν οι Ισραηλινοί. Το 40% είναι πολύ. Τι λένε, πάντα 40% θα είναι. Κανα δεκάρικο θα το τσιμπούσαν οι άλλοι. Πάντα 40% θα είναι. Ναι, 40% θα είναι, ναι, δεν το συζητάω. Δηλαδή, αν είναι να πάρει. Καλύτερα είναι να πάρουν το 40% από το 23 για να σου μείνουν και σε ένα κάτι, και άλλο να του πάρουν το 40% από τα 10. Λιγότερα θα σε μείνουν. Ναι, ναι. Τώρα... Είχαν άλλο πράγμα στο μυαλό του στην ΑΕΚ από ό,τι φάνηκε και η απουσία του Λιβάη Γκαρσία του στήχησε. Του έβγαλε πάρα πολύ. Γιατί ο Πόνσε δεν μπόρεσε να μπει γρήγορα στην διαδικασία. Αλλά εδώ τώρα τι γίνεται. Τώρα είναι βασικό ο Πόνσε. Τι κάνει τώρα. Ξεκινά και με Πόνσε και με. Όλα μέσα. Και με Λιβάη Γκαρσία. Κορυφή Πόνσε και Λιβάη δίπλα. Ξεκινά με Λιβάη και Τσούμπερ. Και... Ή ξεκινά με Πόνσε Τσούμπερ όπω ξεκίνησε που είναι καλά και πετά ο Λιβάη μετά το 60. Πολύ σημαντικό ερώτημα το οποίο έρχεται να απαντήσει ο Αλμέιδα λέγοντα ότι αυτό που κάνει ο Αλμέιδα είναι full press. Και το έχει αποδείξει ότι ακόμα και σε ομάδες με ψηλό τέμπο όπως ο ΠΑΟΚ δεν αλλάζει τρόπο παιχνιδιού. Ναι. Άρα ούτε καν στα ευρωπαϊκά δεν άλλαζε τρόπο παιχνιδιού. Συμφωνώ. Ούτε καν στα ευρωπαϊκά να πει κάπως να το μαζέψει και γι' αυτό και έτσι γι' αυτό και εκτέθηκε.
στις αντίστοιχες αναμετρήσεις. Κοτολογής, αυτά για τον Πάο. Αν παίξει και με τους δυο, αν παίξει και με τον Λιβάη Γκαρσία και με Πόνσε, με φαίνεται πολύ δύσκολο. Να παίξει και με τους δύο. Και Λιβάη και Πόνσε. Ναι, θα υστερεί λίγο αναστατικά μετά. Δηλαδή, okay, θα πάω να σε βάλω, αλλά και οι δύο τόσο δεν είναι λέει, μαρκαδόροι. Ναι, και οι δύο. Ναι, δεν το συζητάω. Ναι, δεν είναι παίχτες. Δηλαδή, και να αφήσει τα πουλιά του Πάουκ να τρέχουν για αυτά τα ανέμελα. Ναι. Ότι δε, ομάδα που σε δίνει χώρο, είτε η ΑΕΚ είναι, είτε οποιοδήποτε είναι, θα βρει πρόβλημα. Ναι. Άρα η ΑΕΚ έρχεται στην Τούμπα αφενός να μην χάσει. Γιατί εγώ αν ήμουν εξής και μου λέγανε θα πάρεις ένα 2-2. Α, το χ το έπαιρνες, το οποίο κρατάει παγιωμένο τη διαφορά στο μίνιμουμ 2 βαθμούς. Και, οπότε, και μετά και έχω την ισοβαθμία ήδη. Ναι. Σε έχω και ισοβαθμία γιατί σε κέρδισα κάτω. Δηλαδή, άμα ισοβαθμίσεις. Την άκρη την κέρδισε κάτω. Η ΑΕΚ, άμα ναι, μπράβο. Η ΑΕΚ έχει ισοβαθμία. Αυτό λέω. Δηλαδή, άμα με λέγανε 2-2, το έπαιρνες. Σαν εξής. Και έχω και μετά στα playoff να έρθεις να παίξεις πρώτα σε μένα κάτω. Ναι. Και άλλο είναι μετά να κυνηγάς. Αν πάρει όλα όπως χ, γιατί τα κοιτούσα σήμερα. Εάν έρθει χ, η βαθμολογία θα είναι 51-50-49. Καταλαβαίνεις τώρα τι, γιατί πράγμα μιλάμε. 51-50-49. Αν με στρατιωτάκια, το ένα πίσω από το άλλο. Οι φίλοι αεξίδες οι οποίοι ενδεχομένως ακούνε, θέλω να μας πούνε αν παίρνουν το χ, το παίρνουν το ποταλάκι στην Τούμπα. Ναι, αν τους λέγανε δηλαδή σήμερα. Αν τους λέγανε τώρα να μην γίνει το μάτς. Γιατί αυτό έπεσε ναι, για τον θα τα ακούσουμε σαν μηνύματα, ναι. Να μην παίρνουν το μάτς. 2-2. 2-2 κιόλα εσύ. Ναι, για να δεις και ωραίο μάτς. Α, να δούμε το ματσάκι μας, μας, ναι. Για μένα το ιδανικό θα ήταν να γίνει για κάποιον ένα καθαρό 2-0 για να πληρωθεί ένα σημείο και μετά να πληρωθούν δύο σημεία. Α, για να χάσουν και οι εταιρείες. Αν θες και 2-2 και μπαλίτσα και να πληρωθεί κάποιος νωρίς. Να πληρωθούν δύο σημεία. Και goal-goal και over. Θα θες όλα δικά σου. Ξέρεις τι θέλω, όπου μπορούν να χάνουν στοιχηματικές, ναι. Να χάνουν. Να χάνουν, ναι, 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 δηλαδή, ναι, ναι. Μπορεί να γίνει πρώιμη πληρωμή στο 1 και να μετά να τελειώσει χ. Να χάσουν δύο σημεία, να τα πληρώσουν για τα δύο τα σημεία. Να τα πληρώσουν για τα δύο τα σημεία. Mm. Να δούμε goal, goal over, να δούμε late goal. Late goal. Δηλαδή, goal, να δούμε στο 89 goal. Στο 89, ποιο το βάζει ο κουταλιά. Όποιο είναι για να ισοφαρίσει, όποιο είναι πίσω. Αν το βάλει η ΑΕΚ θα πονάει. Αν το βάλει ο ΠΑΟΚ θα χαρούμε. Είναι και το ποιο το βάζει. Στο 89 για να. Δει, πάντως, θέλω late goal. Let's go να οικονομήσει, κατάλαβε. Τι πλατούλε μα. Μα χτυπάει η καρδούλα μα, σαν θα πεταρίζει. Εγώ χθε κόλλησα μόνο να σπάσω το στούντιο. Το στούντιο, το είπα. Και έβλεπα και ένα μήνυμα ενό βλακοδέστατου. Ναι. Που λέει, γινόταν το match λέει και στο Μετρόπολη είχατε διαφημίσει. Μα είστε και βλακόδεστα. Μετάδοση κάναμε κανονικά. Κόλλησε να σπάσω το στούντιο. Μετάδοση. Δεν κάναμε διάλειμμα. Μπήκαμε 7 και 4. Τι άλλο να κάνουμε. Δεν άκουσε. Εντάξει. Φανταστείτε, λέει, ότι οι μισθοδοσίες μπαίνουν 2 μέρες νωρίτερα και τοκίζονται, άρα κέρδος έχουν. Απλά έμαθαν και στην εσχροκέρδεια, λέει εδώ. Για αυτό το οποίο θα συμβεί, γιατί μου έγραψε ένας φίλος εδώ, φίλος ο Άγγελος, ότι ο συνολικός αριθμός εργαζομένων στην Ελλάδα είναι κάτι παραπάνω από 4 εκατομμύρια. Ναι. Καταλαβαίνετε τώρα για τι λεφτά μιλάμε. Είναι 2 εκατομμύρια το μήνα. Πολλά. Πόσο είναι, είπε ο συνολικός. 4 εκατομμύρια. Μισό ευρώ, αν είναι ένας λογαριασμός μισθοδοσίας. Είναι 2 εκατομμύρια, ναι, το μήνα. Γιατί ρε παιδιά, από πού? Γιατί στην τράπεζα να κάνω εγώ τέτοιο δώρο. Και χωρίς τίποτα, ναι, έρας, γιατί ναι, δηλαδή, ναι. Επειδή υπάρχει, τι μου προσφέρεις, ας πούμε. Για, ναι. Να το κάνω εγώ αυτό, να οικονομήσει την πλατούλα μου. Λέει εδώ ο Νικόλας, αν δείτε Αλίσα Μιγέν, είναι το παλιό στάδιο της Γαλατάς Κωνσταντινούπολη, είναι πολύ κοντά στο λεγμενικό. Παλιό, βέβαια, το θρυλικό Αλίσα Μιγέν. Έτσι. Τώρα, βέβαια, το άλλο το καινούριο, δεν ξέρω ποια ονομασία έχει τώρα, γιατί αλλάζουν χορηγοί. Έχει καταγραφεί πάντως το μεγαλύτερο decibel που μπορούσε να καταγράψει ποτέ. Ναι, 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 στο κήπο της Γαλατά. Πιο μεγάλη φασαρία σε decibel έχει καταγραφεί σε παιχνίδι Γαλατά, Μπάγερν, Γαλατά. Πιο μεγάλη φασαρία ήταν όταν πήγε ο Λάμπρος Κόρτα στη Λέσκη να πάρει τη Λέσκη. Καλά, και εκεί είχε εκλογές. Εκεί ήταν η μεγαλύτερη φασαρία. Εκεί έπρεπε να δεις φασαρία. Κου νομίζω ότι ο Ίσκος σου έφτασε στο απέναντι βουνό παραλίγο να σε σοφαρίσει. Λαμπάδα στον Άγιο Κοτάρσκι, ένα αποδικατισμένο με νέο προπονητή Πανεκό. Ποτέ στις επόμενες 4 φορές που θα τον αντιμετωπίσεις θα τον βρεις σε αυτή την κατάσταση να τον κερδίσεις. Ποτέ. Το πρωτάθλημα Παναθηναϊκός ΑΕΚ κάνε τώρα cash out, λέει ο Σάββας. Θα το δούμε, Σάββα. Σάββα, ακούστηκες. Σάββα, ακούστηκες, όπως όλοι μας. Και με αγάπη ακούστηκες και όλο, γιατί τα διαβάζω, γιατί δεν μίλησες και άσμα. Όχι, μετά. Μια χαρά. Βέβαια, εντάξει, πουλάει τρελίτσα με τον Ίσιο, την πουλάει, απλά, αλλά μου αρέσουν αυτά εμένα. Απλά νομίζω ότι αναφέρεται περισσότερο στο ότι ψηλώθηκε σαν ομάδο ΠΑΟ και όχι στο προσωπικό επίπεδο για σένα. Ναι, δηλαδή okay, δεν είναι ναι, προσωπικό σωστά. Το ζήτημα. Αλλά Σάββα μου να σου πω ότι ο ΠΑΟ έχει 2 ήττες εδώ και 5 μήνες και μοιράζει πεντάδες, πεντάρες και εξάρες και τεσάρες. Δηλαδή.
η ομάδα από μόνη της ανέβασε συμμετοχές. Δηλαδή δεν το κάναμε εμείς τεχνιέντος. Ναι. Η ομάδα έχει παίξει πάρα πολύ καλό ποδόσφαιρο. Αντικειμενικά το πιο ωραίο εδώ και μήνες. Αλήθεια. Έτσι. Γι' αυτό και πέρασε και κορυφή ενώ ήταν στο μείον 6 κάποια στιγμή. Το Μάτζιο με βρείτε μπροστά σας. Ναι. Μάτζιο επικίνδυνος. Ο Πάοκ όταν έχασε από την ΑΕΚ ήταν μείον 6, μείον 7. Ναι, βέβαια. Και τώρα έσω σε 2. Κάτι έκανε. Κάτι γίνεται, παιδιά. Κάτι γίνεται. Σονάρι τι γίνεται. Ο Πέτρος. 800.000 πάντως που είπε ο Νικόλας, να ξέρετε ότι τώρα δουλεύουμε. Εγώ, εσύ και ο Νικόλας σίγουρα, λέει, είμαστε τρεις ήδη δουλεύουμε. Ο φίλος ο Χρήστος. Ναι. Και εμείς δεν σαρώ που θα παίξουμε 0-0 στο ΠΑΟΚ. Κλέφτες θα γίνουμε, ρε παιδιά. 0-0 δεν το βλέπω. Ποιος θα παίξει 0-0 στο ΠΑΟΚ. 0-0 με αυτές τις επιθέσεις οι δύο ομάδες, πολύ δύσκολα. Εγώ γκολ-γκολ θα. Η πρώτη μου σκέψη είναι το γκολ-γκολ. Άντε να ξεκινήσω. Ποιος θα παίξει. Είναι τρίτη ακόμα. Ναι, πριν ξεκινήσεις, γιατί έχουμε. Όχι, όχι, απλά λέω ναι. Ότι προς το παρόν μόνο γκολ-γκολ έχω στο μυαλό μου. Δεν γίνεται αυτές οι δύο πιέσεις να μην άσφερες. Κάτι και ναι, θα έπαιζες. Κάτι και ναι, ακόμα δεν ξέρω. Ακόμα δεν ξέρεις. Θέλω λίγο να το δουλέψω. Αλλά το goal-goal το 1-1 το έχω στο μυαλό μου. Το 1-1. Να περάσει το σκόρ. Το 1-1 μπορεί να μην βγει, δεν ξέρω. Μπορεί από 2-0 να γίνει 2-1 και να μην περάσει από το 1-1. Μπορεί να γίνει και αυτό. Αλλά βλέπω goal και από τις δύο ομάδες. Ναι. Βλέπω να σκοράρουν και οι δύο ομάδες. Δηλαδή η πρώτη μου στοιχηματική προσέγγιση είναι. Εδώ τώρα, μια και είπε στοιχηματική προσέγγιση, ναι. Έλα να μα ανοίξει τα μάτια. Τα ματάκια, έτσι. Είναι το goal-goal, παιδιά. Και τώρα, βέβαια, να σα πούμε και για την Ιντερ Βέτεν, η οποία είναι ένα από του μεγαλύτερου παρόχου στοιχημάτων διεθνώς. Επιστρέφουμε, μάλιστα, δυναμικά στην ελληνική αγορά σε μια νέα 360 επικοινωνία για το live casino. Τώρα και με διπλή προσφορά γνωριμία. Ιντερ Βέτεν live casino, μια χρυσή ευκαιρία κάθε στιγμή. 21+ ισχύουν όροι και προϋποθέσεις. Τελειώσατε! Τέλος! Στον Άρη τι έχουμε? Κάνω εγώ μια ερώτηση. Να κάνεις. Τον Ντουκουρέ. Τον Ντουκουρέ της Καλαμάτας πλέον. Ποια Καλαμάτα, μάλλον δεν είδες. Τι έγινε? Δεν πήγε ακόμα. Όχι, δεν πήγε ακόμα. Δεν θα πάει στην Καλαμάτα. Δεν θα πάει τελικά. Για πέρα. Εσείς. Ο μεγάλος διοικητικός. Γκολ που κάνανε. Ο μεγάλος διοικητικός παράγοντας που ονομάζεται Θόδωρος Καρυπίδης. Ναι. Διέγνωσε το πρόβλημα που υπήρξε στα αμυντικά χαφ και το. Αυτά είναι. Φίλε, οι ηγέτες προνοούν. Οι ηγέτες προνοούν. Σχολιάζαμε εδώ την προηγούμενη εβδομάδα για τον Ντουκουρέ. Πώς θα φύγει. Ναι. Τα έλεγαμε, ναι. Θέσαι, ναι. Και ότι μπορεί να έχει τα προβλήματά του. Απλά δεν υπήρχε. Είναι καλό πρώτα να παίρνει και μετά να αφήνει παίχτη να φύγει. Σωστό. Τώρα παίχτη δεν θα φύγει. Επειδή δεν συμφώνησε με την Καλαμάτα, τα φεύγε δηλαδή. Και εσύ δεν πήρες τον Διαγέ, αφού δεν πλησίασε και να τον πάρεις, αλλά δεν έκατσε η μπίλια. Μπορείτε να βάλετε έναν άνθρωπο στα γραφεία της Παγιάρης να κανονίζει αυτά τα πράγματα. Σας παρακαλώ, από την καρδούλα μου, γερινάστε. Η μανούλα σου, το ξέρει. Δηλαδή από τη μανούλα μου την καλή που τη βρίζουν. Ναι. Που τα ακούει. Μπορείτε να βάλετε έναν άνθρωπο να ασχολείται με αυτά τα ζητήματα. Τα πήγαινε έλα του Ντουκουρέ. Λες και φεύγει ο Μακελελέ και το ζητάνε και τον κρατάμε και μείνει. Και μπορείτε ένας άνθρωπος. Πρώτη φορά ζητώ από το Θεό να με ακούς πολύ και ο Λεβέντης. Σωστό. Έναν άνθρωπο, δηλαδή τη μανούλα μου την καλή τη βρίζουνε. Με αυτά που λέμε κάθε φορά. Κούρκο κρόσο. Τι άσουν είχαν διπλό τελικό ήταν αυτό. Πώς τους μπερδέψαμε έτσι. Και έχουμε και τον Γεωργούτσο κάτω να κράζει. Ο Γεωργούτσος κράζει Καρυπίδη. Όχι, σας κράζει Πρασά. Άκου τώρα τι γίνει. Ο Άρης έψαχνε συμπαίκτη. Και η Καλαμάτα έψαχνε συμπαίκτη. Η Καλαμάτα βρήκε τον Καρυπίδη. Αλλά ο Άρης δεν βρήκε. Τι κονέ είναι αυτά με την Καλαμάτα. Πρώτη φορά ζητώ από το Θεό να με ακούσει. Λίγο βάλτε έναν άνθρωπο να τα κάνει αυτά τα πράγματα μέσα στα γραφεία της ΠΑΕ Άρης. Να μην τα έχουμε. Είναι αμαρτία από το Θεό. Δηλαδή δεν θέλετε να τα κάνετε τα υπόλοιπα πράγματα. Για καλά κάνετε, είμαστε. Δηλαδή πάει η ομάδα με σβηστά. Λες και δεν υπάρχουν αγώνες. Πάει σβηστά μέχρι τον ημιτελικό με τον Πανετολικό. Και μετά ο Θεός να δώσει. Και αγωνιστικά, γιατί ο Θεούλης δεν ασχολείται με το ποδόσφαιρο, ευτυχώς. Εννοείται, ναι. Να περάσουμε τον Πανετολικό, να πάμε στον τελικό. Γέροι να είμαστε και να το πάρουμε, όχι να πάμε παίξουμε. Αλλά ρε παιδιά, κάπου ρε παιδιά, λίγο να οργανωθούμε. Πώς έλεγε και το ανέκδοτο. Δηλαδή, να ανάψετε ένα φως να οργανωθούμε. Έχω πάρει 4 και δεν έχω δώσει ούτε έναν. Ανάψτε ένα φως να οργανωθούμε. Είναι άσχημο
να γίνεται αυτό το πάνε και έλα και έρχομαι επειδή δεν πήγε ο Ντουκουρέ. Δηλαδή, αν είχε πάρει τον Ενδιαγέ, δεν θα έρχονταν ο Ντουκουρέ. Ε, μάλλον, ναι. Τώρα αυτό όμως δεν είναι λογικό, ρε παιδιά. Άμα έκλεινε ο Ντιαγέ, θα πήγαινε σίγουρο του Κουρέ, ναι, δεν θα, ναι. Και βγαίνει το ρεπορτάζ ότι δεν τα βρήκε ο του Κουρέ και γυρίζει πίσω. Δηλαδή και ο Άρης τι τον είπε. Τον είπε πάνε και άμα δεν τα βρει, γύρνα πίσω. Πάνε δε στην Καλαμάτα, δε στην Πώς θέλει με τον Κυριάκο, Κυριάκο κατέβω με το Κινάλ και άμα δεν βγει με το Κινάλ ξαναγύρνα στην ΠΑΟΚ. Μπράβο. Που έφυγε, δε φίλε, από την ΠΑΟΚ και να πα στο Κινάλ. Έφυγε από το Champions League για να πα να παίξει πού, ρε φίλε. Πού να πα να πει, από το Champions League έφυγε. Στην πάει πάω και πήγε να πήρε στο κοινάλ. Και έφυγε στον Ντουκουρέ, περίμενε ολόκληρο Άρης τον Ντουκουρέ. Ολόκληρο Άρης περίμενε τον Ντουκουρέ να πάει στην Καλαμάτα και επειδή δεν τα βρήκαν ξαναγίνει πίσω. Θα πω ένα μπράβο στον Θόδωρο Καρυπίδη, γιατί βρήκε τις ανάγκες. Δεν μπόρεσε να κλείσει, δεν μπόρεσε να κλείσει με κάποιον άλλο παίχτη. Και κρατήσαμε το Μακελελέ των φτωχών. Τελειώστε! Τελειώστε τέλος! Διάλειμμα. Ουντομπάζο και Μοντόγια δήλωσαν τις τιμωρίες τους. Ναι. Μοντόγια με Γιάννενα, Ουντομπάζο με Ατρόμητο. Αυτή ήταν τελειώσα. Στα παιχνίδια του Άρη. Ο Μοντόγια, ναι, είναι κανονικός ή είναι ηθοποιός? Γιατί ρε, τον τρως. Ο Μοντόγια, τι έγινε ξαφνικά? Τον βάζει με ανάποδο πόδι, παίζει από την άλλη πλευρά. Ναι, είναι ηθοποιός αυτό, να μας πούμε. Δεν ξέρω, μπορεί να κάνει και παραστάσεις. Αριστερό μπακ, ρε φίλε. Πάρτε ένα αριστερό μπακ. Δεν πήρα, παρακαλούσα. Έχει Φεράρι Μοντόγια. Όπως λέγανε και παρακαλάγαμε. Παρακαλάγαμε. Παρακαλάγαμε ένα αριστερό μπακ, Μαριέλα Μολιτρέλα. Και παίζουμε με τον Μοντόγια αριστερό μπακ. Που όταν παίζει δεξιά, ανεβαίνει μέχρι τη μεσαία γραμμή. Και στα ψηλά δεν μπορεί και στα χαμηλά αριστερή. Αυτό ο παίκτη έχει παίξει στην Μπαρτσελόνα, ρε παιδιά, για το Θεό τον ένα. Ναι, αλλά δεξιά έπαιζε. Ναι, ωραία. Άμα δεν κάνει αριστερά, πάρει παίκτη. Και δεν πήρα. Yes, welcome. Μαζί σου είμαι καλή. Δεν δηλαδή πήρες καρδούλα μου. Πάρτε ρε ψυχούλες πανέμορφες όμως. Πάρτε ένα παίκτη. Δεν τον μπορώ να το βλέπω έτσι να σαναχωριέται. Πάρτε. Ναι, σωστό, σωστό. Είπε στην πια Μπαρτσελόνα. Λοιπόν, πάμε σε ένα διάλειμμα. Πάμε και θα δούμε και με γραμμές. Και έχω και μία είδηση μεταγραφή. Ακόμα ένα παίκτη που Ολυμπιακός τον άφησε κοψοχρονιά. Έκανε μεταγραφή με νούμερα 12 εκατομμύρια που λύθηκε. Πάμε. Πάμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Καλό απογευματάκι σε όλο τον κόσμο, όπου κι αν είστε, ακούτε Μετρόπολης. Φλαβιοβεράδες της καρδιάς μας. Δεν τους ξεχνάμε. Βέβαια, τα παιδιά τραβάνε το λούκι τους. Που είναι σφινωμένα, να πούμε. Θεσσαλονίκη, λέει ο αναπληρωτός υπουργός αθλητισμού. Εδώ ήταν ο κύριος. Συνάντηση με τον υπουργό Μακεδονίας, λέει, και θράκησε τον δήμαρχο Θεσσαλονίκης. Ναι, ναι, ναι. Θα κάνετε το γήπεδο του Κατατζόγλου μπα και αξιωθείτε και δούμε κανένα μάτς. Κοίταξε. Πήρατε λεφτά εκεί για να κάνετε το παγκρίτο, το βάλτε μέσα στα έργα, ξέρω εγώ. Φεβρουάριος, Μάρτιος, Απρίλιος, εάν φορτσάρουν και σκάσουν το 1,5 εκατομμύριο που λένε ότι με 1,5 εκατομμύριο για αρχή γίνονται τα βασικά στο Καφτατζόγλιο, ας το φτιάξουν να το έχουμε στην τελική, έτσι δεν είναι? Είναι κρίμα, δηλαδή, το μεγαλύτερο δημοτικό στάδιο της Βόρειο Ελλάδος να είναι ανενεργό. Εδώ τι συζητάμε, προφανώς. Ας το ξεκινήσουμε τα βασικά. Ναι. Κατεβήκατε στην Κρήτη και συζητούσατε για το Πακρίτο και ξυλώθηκε το σκέπαστρο, παιδιά. Εκεί δεν ξέρω αν το είδατε. Ναι. Μόνο το Παμπελοποννησιακό δουλεύει καλά, γιατί εκεί ο νομάρχης περιφερειάρχης είναι, το συντηρεί εδώ και καιρό και το κρατάει σε πολύ καλή κατάσταση. Σωστός. Σωστός. Στην Πάτρα είναι αυτό που είναι. Πάτρα, ναι, Πάτρα. Πάτρα. Λοιπόν, θα πάμε και στον κόσμο, θα ανοίξουμε και τις γραμμές. Mm-hmm. Στο κομμάτι του Άρη. Για να ολοκληρώσουμε. Για να ολοκληρώσουμε. Ο Άρης έδωσε 2 εκτός έδρας αναμετρήσεις συνεχόμενες με Πανσεραϊκό και με Κηφισιά. Και στις 2 αναμετρήσεις δεν έθελξε. Και μετά το 70, εγώ λέω, σαν παρατηρητής καθαρά ποδοσφαίρου, ότι έχει ρίξει και την απόδοσή του. Πέφτει η απόδοσή του μετά το 70. Δεν ξέρω, ίσως είναι τα μαζεμένα παιχνίδια που είχε εδώ και ένα μήνα σε σχέση με το ρόστερ του δεν έχει τόση άπλα. Πιθανό. Κάποιοι παίχτες ζορίστηκαν. Πιθανό. Μπορεί να είναι και αυτό. Κάποιοι τραυματίστηκαν, κάποιοι. Ναι. Αφήστε τώρα τις επαγγελματικές νίκες. Αυτά εδώ που λέγαμε εκεί με την Κηφισιά του κέρδισαν επαγγελματικά. Πάμε σε αίρεση και για τρώμε κόρη στο 95. Όχι άδικα για τον Πανσεραϊκό. Το άξι, το έβαλε, μπήκε. Έτσι. Ναι, κυνήγησε την νίκη όπως κυνήγησε στο πρώτο παιχνίδι. Ο Άρης νίκη μανιασμένος μέχρι το 97. Μέχρι το 96. Πας για ένα Άρης παίζει το Σάββατο, 7 η ώρα. Πας για ένα παίζει. Ο Άρης κόντρα στο Γιάννενο. Στην χειρότερη ομάδα σου του πρωταθλήματος. 12 πονταλάκια έχει το Γιάννενο, 34 ο Άρης. 30 η Λαμία, λέω εγώ τώρα. Ναι. Κάντε κανένα αστείο τώρα να. Η Λαμία, η οποία ουσιαστικά θα παίξει με τον Αστέρα Τρίπολη την Κυριακή το βράδυ να μας έχει τον πόντο. Δέρμπι εξάδας είναι αυτό. Κάντε τώρα κανένα αστείο. Με αυτό μόνο θα πω εγώ, ας πούμε. Δηλαδή να έχουμε κανένα περίεργο. Δεν μπορεί ο Άρης. Δεν νομίζω ότι
Θα δυσκολευτεί. Για να είμαι ειλικρινής, τα Γιάννη δεν μπορεί να το χτυπήσει τον Άρη. Έτσι φαίνεται. Εγώ προχθές στο προπό έδωσα χ του Μπασαρικού, γιατί τον είδα τον Μπασαρικό και στο είπα ότι είναι καλή ομάδα. Δεν βγάζω. Εντάξει. Αλλά τα Γιάννενα δεν δείχνουν αυτό το σύνολο. Ναι. Ξεκάθαρα. Λίγο είναι κατώτερο επίπεδο, έτσι. Ναι. Καταλαβαίνω ότι το κύπελο και τα λοιπά και ο Πανετολικός την άλλη εβδομάδα, 13 του μηνός, ναι. Καλά κάνεις και κρούς στο κόδωνα, διότι ο Άρης μετά από αυτά τα μάτς έχει στο τέλος δύο παιχνίδια τα οποία δεν ξέρω αν τα θεωρείς χαμένα, αλλά τα θεωρείς πολύ δύσκολο να τα πάρει. Πρώτα απ' όλα. Και αναφέρομαι στο Παναθηναϊκός Άρης και στο ΑΕΚ Άρης. Μετά πάει στον Ατρόμητο Άρης. Να πούμε και αυτό. Εντάξει, αυτό και εγώ να πούμε. Μετά με στα Γιάννενα πάει στον Ατρόμητο, που είναι επίσης δύσκολο παιχνίδι. Ζορίζει το πρόγραμμα από εδώ και πέρα. Ξεκάθαρα, ναι. Ζορίζει το πρόγραμμα. Βέβαια. Δηλαδή δεν τους βλέπεις. Αν εξαιρέσω το μάζ με τον Βόλο εδώ που λες, θα βρει τον τρόπο να το πάρει ο Άρης. Καλά, okay. Και τα Γιάννα πρέπει να τα πάρει, δεν το συζητάμε. Δεν το συζητάμε, πρέπει. Με τον τελευταίο παίζει. Τα άλλα είναι ζόρικα τα παιχνίδια. Τα άλλα είναι ζόρικα. Πας Περιστέρι, πας Λεωφόρο και παίζει με την ΑΕΚ. Θα το ξαναπώ. Όχι για σένα λίγο, αλλά και περισσότερο για τους φίλους να ακούν. Ο Άρης πρέπει να κερδίσει τα Γιάννενα. Ναι, πρέπει να κερδίσει το Πανετολικό. Πρέπει να κερδίσει τον Ατρόμητο και να ξανακερδίσει τον Πανετολικό. Να τελειώνουμε. Και μετά θα ξανασυζητήσουμε για το Κύπρο. Δεν υπάρχει χώρος για αυτό το πράγμα. Θα μου πεις τι επιλέγεις. Τι να επιλέγω. Τα Γιάννα είναι. Που δεν έχω θέμα με την πόλη του Ανίων, αλλά η ομάδα του είναι τελευταία. Δεν βλέπετε, ρε φίλε. Δεν καλά τα Γιάννα. Δεν καλά. Τι να κάνουμε τώρα. Τρώνε γκολ για πλάκα. Τεσσάρα προχθές. Τριάρα παραπροχθές. Τεσσάρα παραπροχθές. Έχουν θέμα. Έχουν θέμα. Λοιπόν, 90-90-90. Ανοιχτό το κέντρο. Δύο φίλοι αξίδης που μιλάω μαζί τους. Συχνά πυκνά, γιατί είναι ωραίοι τύποι. Μου λένε φυσικά και το πέραμε το χ. Φυσικά το πάμε. Φυσικά και το πέραμε το χ. Καλησπέρα, βουνά από πολύ αγαπητή Φραγκούρτη. Φιλαράκι μου, Μιτσάρα μου, αγορίνα μου, φυσικά και αγαπημένο και εσύ είσαι, Μιτσάκο μου. Καλησπέρα και σε σένα. Οδηγό εκεί πλέον στα λεωφορεία. Εγώ σκέφτομαι. Ναι. Πάμε 90-90-90. Πάμε στα φιλαράκια μας και επανερχόμαστε. Έλα, φίλε, πάμε στον πρώτο. Ναι. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι. Καλώς ο να, ναι. Νίκο. Καλώ ο Άρη Πύρους, γιατί δεν μας βλέπω καθόλου καλά με τον Άρη. Οπα. Να πάρω Πύρους. Τώρα που γυρίζει, παιδιά, γιατί άμα τους βρείτε ακριβώς. Τώρα που γυρίζει και πιστεύω ο Μιχάλης θα σε δώσει και καλή τιμή. Ο Μιχάλης του είχε πάρει, του είχε χρησιμοποιήσει για λίγο, αλλά μετά του άφησε. Του έχω κρατημένου, εγώ παιδιά. Αν χρειάζεται, εγώ είμαι εδώ. Τσουλάει. Του δίνω. Του Πύρους. Καλησπέρα, καλημέρα, Αμερική. Περνώ Κωνσταντίνο. Αυτό που λέτε με τις τράπεζες, εχθές πήγα σε μια δημόσια υπηρεσία και πριν χρόνια είχα ξαναπάει για κάτι άλλο και δεν έπαιρναν μετρητά. Τώρα παίρνουν μετρητά και αυτό που υποτίθεται τα 75 cents, 50 cents, πόσο σε κρατάει, πρέπει να πληρώσει η κάρτα ο ιδιοκτήτης στην τράπεζα, ξέρω εγώ, το πληρώνω εγώ. Και όταν τους είπα γιατί φέρατε πάλι τα μετρητά, γιατί λέτε θέλουν να πληρώνουν αυτά τα 75 cents που πρέπει να μας χρεώνει η τράπεζα για να πληρώνουμε αυτά τα 75 cents που κάνουν κάθε φορά που κάνεις με την κάρτα που τη χρησιμοποιείς. Δηλαδή αρχίζουμε πάλι και μπαίνουμε στο παλιό το σύστημα με τα μετρητά. Εδώ πέρα και υπάρχουν και μικρές επιχειρήσεις που ανοίγουν που δεν θέλουν κάρτα στο μαγαζί τους, μόνο μετρητά. Αυτό έτσι μια μικρή παρένθεση. Νίκο, πιστεύω με την ΑΕΚ, πιστεύω θα κερδίσουμε για ένα απλό λόγο. Για να ακούσω. Με τον Παναθηναϊκό είδα ότι ο Κορτάσκι έκανε πάρα πολλέ βολέ. Δεν ξεκινούσε από πίσω. Ναι, άμα δέχεται πολύ ψηλό pressing ο ΠΑΟΚ, το έχει βελτιώσει αυτό. Έχει πάρει εντολή προφανώς ότι θα αναγκαστεί να κάνει και βολέ. Δεν γίνεται να κινδυνεύουμε να τρώμε τέτοια γκολ. Και έμαθε από το λάθος του και είδε ότι ομάδες που πιέζουν μπροστά και ξέρει μάλλον η ποιότητα των παικτών μας δεν είναι ακόμα σε αυτό το επίπεδο. Γιατί αυτό για να το έχει πρέπει να έχει χρόνια δουλειά. Σου λέει βάρα μέσα την μπάλα, έχουμε καλό κέντρο, πιστεύετε το κέντρο του και τους μεσοπιθετικούς. Αυτό τίποτα άλλο, καλή μέρα να έχετε. Και εσύ αγορίνα μου, καλή μέρα και στην Αμερική. Καλή συνέχεια. Τα λέμε, πάμε επόμενες γραμμούλες στα νεντάρια, ναι. Ναι. Καλησπέρα παιδιά. Καλώς το παιδί το Ζουμπουρλούδικο. Λογιστής εδώ, Σαρώ. Έλα Κωστάκι μου. Τι κάνετε. Καλά αγορίνα, πώς είσαι. Καλά, περιμένουμε και εμείς το ντέρμπι τα εκάκια. Ψοφάτε, ναι, ψοφάτε. Θα μιλήσουμε λίγο και για τον ντέρμπι, ρε παιδιά. Εντάξει, ούτως ή άλλως για τον ντέρμπι μιλάμε. Είναι το top της εβδομάδας. Είναι το top της εβδομάδας. Εντάξει, ποδοσφαιρικά σίγουρα. Και θέλω να μου πεις εσύ την άποψή σου, ξεκάθαρα. Ναι. Νομίζω ότι ο Λουτσέσκου, αν υπάρχει ένα παιχνίδι από τους τρεις υπόλοιπους αντιπάλους, όπως λες και εσύ ο ίδιος, που πρέπει να προσέξει, είναι η ΑΕΚ. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή
είναι μια ομάδα όπως ο ΠΑΟΚ έχει δύο ήττες, έχει μια ήττα. Ναι. Δεν έχει καμία υποχρέωση, αρχίζει βρίσκει λίγο τα πατήματά της. Και τον έχει δυσκολέψει σαν κοουτσάρισμα ο Αλμέιδα. Πολύ. Πολύ. Τον Λουτσέσκου. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή, εάν θέλει να ελπίζει στην ισοπαλία, θέλει δύο γκολ. Λες, ε. Κατάλαβες τι εννοώ. Ναι, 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 πώς δεν κατάλαβα. Την άμυνα που έχει, εάν θέλει να ελπίζει στην ισοπαλία, πόσο δε μάλλον για την νίκη, θέλει δύο γκολ. Τα οποία θα πρέπει να τα βρει. Αν δεν τα βρει, δεν μπορεί να ελπίζει ούτε για την ισοπαλία. Γιατί το ότι θα φάει πίσω γκολ θα φάει είναι το μόνο σίγουρο. Και εγώ η πρώτη σκέψη μου είναι και πιστεύω ότι και εμείς θα φάμε πάντως γκολ. Αμφίσκορο. Ότι η ΑΕΚ, αν θέλει να ελπίσει στην ισοπαλία, γιατί ο ΠΑΟΚ έχει δείξει ότι μπορεί να καπελώσει πολύ εύκολα τα γκολ που τρώει, mm-hmm. θέλει να έχει τουλάχιστον δύο γκολ για να μπορεί να ελπίσει στην ισοπαλία. Ναι. Είναι πολύ κατά μάτια η ΑΕΚ που δεν έχει φάει γκολ. Βέβαια μπορεί τα γκολ που έχει φάει ο ΠΑΟΚ στο ελληνικό πρωτάθλημα με την ΑΕΚ να είναι τρία γκολ διαφορά. Ότι δηλαδή έχει 15 και 18, νομίζω η ΑΕΚ 19. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως η εικόνα που δείχνει η άμυνα της ΑΕΚ δεν δείχνει τη σιγουριά που δείχνει η ομάδα του ΠΑΟΚ προς το θέμα ότι είναι πιο συμπαγής, πιο δεμένη, πιο καλά τα πράγματα. Ο ΠΑΟΚ δηλαδή, γενικότερα έχει... σαν ομάδα βγάζει εικόνα ομάδας που δεν δέχεται τόσες πολλές φάσεις πλέον. Ακριβώς. Έχει βελτιώσει αυτό το επομένως, κομμάτι. Ναι. Επομένως, αν δεν πάρουμε γκολ από την επίθεση, τελείωσε. Δεν υπάρχει ισοπάλεια. Ναι. Κωνσταντίνε μου, να σε ευχαριστούμε για να σας προλάβουμε όλους. Βεβαίως, δεν είναι. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, καλή συνέχεια. Συνέχεια. Για τους υπολογιστές της καριέρας. Υπολογιστής, μου αρέσουν οι ποδοσφαιρικές προσεγγίσεις. Στον επόμενο, ναι, ναι. Καλησπέρα. Καλώς στην Τεταρτοπέμπτη. Τεταρτοπέμπτη. Έμπτη, λοιπόν, πάλι. Νικολάκη, θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Βέβαια, τώρα δεν σε γλυκά που μιλάει, ναι. Τώρα μα είναι χάρες, αλλά έχει χάρη που σε έχω αδυναμία. Τέλος πάντων. Θα σε πάρω και στο βανάκι κάποια στιγμή να γίνει χαμός. Όχι, όχι. Εσένα τον Βαραβά, την κυραδέσπινα και την γρήπη. Α, γίνει χαμός ο βανάκι αυτό. Αφού δεν έτυχε, δεν μπορώ να έρθω. Έκανε συμμετοχή. Είχα κάνει συμμετοχή, βέβαια. Απλά δεν έτυχε, δεν πειράζει. Πώς, χάσαμε αυτό το κελεπούρι, ναι. Αύριο τώρα είναι τα μάτς, μπορείς να μου πεις, κάθε θα δείξει τίποτα, το Τέιτονόβα. Ποια μάτς, κορίτσι μου, τι ευγενία εφρενέστα την είναι σήμερα, τι αγάπες είναι αυτές. Άμα, αύριο ποια μάτς όμως, κυρία Σοφία. Του Ολυμπιακού. Δεν παίζει αύριο. Κάτσε, πότε παίζει Ολυμπιακός. Με τη Φέρεντς Βάρος, λες. Με τα ευρωπαϊκά, τα μάτς, ποια λες. Ναι, τα ευρωπαϊκά. Την άλλη εβδομάδα, την άλλη εβδομάδα. Την άλλη εβδομάδα. Α, την άλλη εβδομάδα είναι. Ναι. Είδες τώρα, το ρίξαμε στην Ευρώπη τώρα. Α, πόσα ξέρει η κυρία Σοφία. Βέβαια. Μόνο Ευρώπη μας έμεινε. Μόνο Ευρώπη έμεινε. Στο τέλος. Κανόνισα να αποκλεισίσει και από τη Φέρεντς Βάρος του Εσίτη να έχουμε κι άλλα. Μπα, με ποιον, Μάντισορ. Εσύ τι, που παίζει εκεί. Καλά. Εσύ τι έκανες να με κρατήσεις. Άστο, με κλειστά μάτια θα κερδίσω. Κλειστά, Άνοιξε τα 180. Λοιπόν, σας αφήνουμε, κυρία Σοφία, την αγάπη μας. Φιλιά, πάμε. Εμπρός στον επόμενο τυχερό, ναι. Ναι, γεια σας, παιδιά. Καλώς τον. Καλώς το παιδί. Στον Περιφερειακό, ένα σκότο αφάμπια άσπρο έκανε επικίνδυνους ελιγμούς. Μάλιστα. Και γύρισε ανάποδα με μέτωπο αντίθετα προς το ρεύμα. Το κυνηγούσε ένα αστυνομικό περιπολικό. Προφανώς κάτι έκανε. Προσοχή λίγο, παιδιά. Σε ποιο ύψος είσαι. Ατύχημα. Πού, σε ποιο ύψος. Σταμάτησε όλη η κυκλοφορία και έκανε, δηλαδή, τι να σας πω, αναστροφή δηλαδή. Ήταν εκπληκτικό αυτό που είδαμε. Σε ποιο ύψος είσαι, πού κοντά. Τώρα έχει 5 λεπτά. Αυτός έχει εξαφανιστεί. Πού? Τον κυνηγάει το περιπολικό. Κάτσε, ξέρω. Τον κυνηγάει πεζό πλέον, αφού τον αποδογύρισε προφανώς. Όχι. Το περιπολικό, ρε παιδιά, το περιπολικό. Μισό λίγο. Πού, σε ποια περιοχή, σε ποιο ύψος του περιφερειακού, αυτό ρωτάω. Ήτανε πριν 5 λεπτά στην είσοδο προς Καφτατζόγλιο. Ωραία. Άρα στο ύψος εκεί του Καφτατζόγλιου. Με μέτωπο προς δυτικά. Με μέτωπο προς το νοσοκομείο. Τώρα δεν εκεί. Ξέρω, άμα έστριψε Σικές, άμα έστριψε Πεύκα, δεν ξέρω που πήγανε, αλλά ήταν επικίνδυνο. Και το Φάμπι αυτό αναποδογύρισε. Αναποδογύρισε, ήταν στη λωρίδα του μέτωπο προς δυτικά και γύρισε ανάποδα. Σταματήσαμε όλοι και φοβηθήκαν όλοι μην πέσει πάνω σε κανέναν. Δηλαδή σκηνές ταινίες. Ταινίες, ναι. Ναι, πήγε από τον παράδρομο που κάνουν τα έργα, κατάλαβες. Ναι, και κατάλαβα. Ανάποδα. Κατάλαβα και μετά ξανακόβει αριστερά
Την γυρνάει κανονικά στη Λωρίδα. Και το κυνηγά το περιπολικό. Άρα δεν αναποδογύρισε, απλά γύρισε τέτακι και πήγαινε ανάποδα. Μάλιστα, εντάξει. Το κυνηγούσε. Απλά γύρισε ανάποδα και είχε ανάποδη κατεύθυνση και το κυνηγούσε το αστυνομικό. Το Φάμπια που δεν ξέρω τι έκανε. Έκλεψε, τον πιάσαν, δεν ξέρω τι έγινε. Μην πέσει πάνω μα τώρα αυτό. Δεν ξέρω τι έγινε. Το έκλεψε, τι έγινε, δεν ξέρουμε. Σόπα ρε φίλε, κοίτα τι μπορεί να γυρίσει ο περιφερειακό μα πλέον. Αστυνομικέ ταινίε. Ευχαριστούμε πολύ, αδερφέ. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Επομένως, να ξέρετε. Μην σταματάτε και μην κοιτάτε δεξιά-αριστερά. Μην σταματάζει κέφαλε. Έτσι. Εξελίσσονται στιγμές και σκηνές απείρου κάλους. Ναι, ταινίας στον περιφερειακό μας. Όλα τα είχαμε, αυτό μας έμεινε μόνο. Σωστό, 100%. Πάμε σε ένα ακόμα τυχερό. Πάμε σε ακόμα τυχερό. 90 άργηση διάθεση 23 10 90 90 90. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλώς την Ασταμουδανιά. Τι κάνουν τα παιδιά? Πολύ καλά, εσύ. Χαρούλα, μια χαρούλα εσείς. Παιδιά, θέλω να κάνω μια ερώτηση. Mm-hmm. Όλοι αυτοί οι λαθρομετανάστες που έρχονται, ναι, περνάνε από υγειονομικό έλεγχο? Πώς? Πολύ τη στρεπτόκοκκους κυκλοφοράει στην Ελλάδα. Ισχύει αυτό που είπατε για το στρεπτόκοκκο. Τα παιδάκια περισσότερο, ρε παιδιά, χτυπάει. Τι σχέση έχει με το πολύ στρεπτόκοκκο? Χάσαμε κι εμείς ένα εγγονάκι μας. Μα ναι, αλλά τι σχέση έχει με τους ανθρώπους αυτό όμως? Δηλαδή, αυτό ρωτάω. Όχι. Λέω, αν γίνεται κάποιος έλεγχος υγειονομικός. Δεν, οι άνθρωποι συγκεκριμένοι με το στρεπτόκοκο δεν έχουν σχέση. Δηλαδή γι' αυτό και στα παιδάκια και στα αστικά, ναι, κέντρα χτυπάει, δεν έχει σχέση με αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι. Πάντως θέλει προσοχή. Είναι, βρε παιδί μου. Είσαι καλά πάντως. Είσαι καλά. Έχει ένα χρόνο το χάσαμε το παιδί μας. Σε τι ηλικία, τι ηλικία το παιδάκι? 6 χρονών. Άστο, άστο. Ούτε να το σκέφτομαι δεν θέλω. Ούτε να το σκέφτομαι. Φαρμακοθήκαμε. Πλάκα με κάνετε τώρα. Εδώ φαρμακώθηκα εγώ που δεν το ξέρω. Φαντάσου εσείς που είστε και οικογένεια. Εντάξει. Τίποτα. Καλή δύναμη. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Καλό κουράγιο. Καλό κουράγιο. Καλό κουράγιο. Τώρα τα ακούς αυτά. Φοβερό. 6 χρονών τώρα το παιδάκι. Δεν το συζητάμε. Λοιπόν, σου έχω είδηση. Όχ, εντάξει. Εάν περάσει το Ιράν, θα βρει την Ιορδανία, η οποία. Απέκλεισε την Νότια Κορέα. Απέκλεισε την Νότια Κορέα, ναι. Έκανε την έκπληξη ο Αλταμάρη, η Ιορδανία, η οποία το πήρε. Κάτσε, ο Αλταμάρη δεν είναι που τον ήθελα κι εγώ. Μπράβο, αυτό είναι, που είχε ακουστεί και για σένα και για τον Παναθηναϊκό. Ολυμπιακό. Ναι. Ολοκληρώθηκε το μάτς πριν από λίγα λεπτά. Τι η Ιορδανία προκρίθηκε για πρώτη φορά στην ιστορία της στον τελικό του Ασιατικού Κυπέλου. Άφησε εκτός. Άντε να Νότιο Κορέα να πάει ο Σον λίγο στην Τότεναμ, γιατί ναι, άφησε εκτός την Νότιο Κορέα. Εκπληκτικός ο Αλταμάρη. Εκπληκτικός, ο οποίος δίνει ασίστ το πρώτο γκολ, κάνει ζογκλερική ενέργεια. Να πούμε ότι έχει αποκλειστεί και, στο δεύτερο και η Ιαπωνία. Και η Ιαπωνία έχει αποκλειστεί από το Ιράν. Ναι, και έχει μείνει τώρα στο άλλο. Περιμένουμε τώρα το Ιράν, έτσι. Ιράν με τι είναι, με Κουβέιτ, με τι είναι, όχι Κουβέιτ. Με ποιος είναι το Ιράν? Κατάρ. Μπράβο, πάντω γιατί το Ιράν απέκλεισε την Ιαπωνία. Τώρα βλέπω ότι έχει κάνει ο Αλταμάρη, ο οποίος πήρε την μπάλα πίσω από το κέντρο. Τους πέρασε όλους. Ναι, έκανε μαγικά. Τους πέρασε όλους και έπιασε το πλασεδάκι. Ωραίο γκολ του Αλταμάρη, παιδιά. Και το πρώτο ήταν σέντρα. Εξαιρετικό γκολ. Το είδες, το βλέπεις εσύ. 100%. Άρα περιμένω εγώ τον Ανσαριφάτ, γιατί και εγώ και εκεί έχω ενδιαφέρον. Ακριβώς, αυτό ήθελα να σου πω, ότι περιμένεις με ενδιαφέρον τον. Δηλαδή θα παίξει μέχρι και τελικό. Εν δυνάμει, δηλαδή να έχω. Πρωταθλητή Ασίας. Ναι. Όπως έφερα εγώ τον Λουτσέσκου. Ναι. Πρωταθλητή Ασίας. Champions League Ασίας. Ναι, Champions League Ασίας πάλι. Ναι, ναι, πρωτάθλημα. Champions League. Αυτό είναι εθνών. Ναι, όχι σα. Σωστό. Ναι. Άρα δηλαδή περιμένω τον Ανσαριφάν, ο οποίος θα παίξει με το Κουβέιτ. Με Κατάρ ή με Ιράν. Όχι. Με το Ιράν. Ή Κατάρ ή Ιράν. Άμα περάσει δηλαδή ο Ανσαριφάν το Κατάρ, παίζει με την Ιορδανία. Exactly. Θα του κάνω μια καψιά αυτού. Τι είσαι τώρα, Ιράν είσαι τώρα για να καταλάβει. Από τον Αχμαντινετζάν. Μου να πω Ιρανό, έτσι. Με τον Αχμαντινετζάν από μωρό παιδί μου. Ναι, ναι, 2-0. Τελείωσε το ασιατικό κύπελο. Τώρα αύριο, κάτσε να δω λίγο τις ώρες. Λοιπόν. Επίσης, τι γίνεται με αυτή την νότια, με την ακτίνα φανταστού, με αυτό το. Αύριο 5 η ώρα Ιράν Κατάρ. Αύριο, επομένως, συντονιστείτε. Κατά πάσα πιθανότητα, μια χαψιά. Εντάξει, το Κατάρ. Το ίδιο τους είδαμε πέρσι που ετοιμάζαν ομάδα. Οι οργανωτές, νομίζω, εκεί γίνεται. Που την κρατούσαν κρυμμένη την ομάδα, λέει, του Κατάρ. Ναι, για να παίξει στο παγκόσμιο, στο World Cup, πώς λεγόταν. Και να είχαμε να λέγαμε, να πούμε. Και είδαμε το Κατάρ και ήταν, λες, και έπαιζε στα χάφο Δικόζη με τον Αμπελά δεξί μπακ. Μια χαρά ήταν δηλαδή ο Αγγελάρος ο Δικόζης. Αλλά. Άγγελος, ναι. Αλλά σε παρακαλώ. Άρα περιμένω τον κατακτητή. Κατακτητή, το πέρσι. Δηλαδή ο άνθρωπος ο οποίος πέρσι πήρε κύπελο. Άμα πάρει φέτος και κύπελο Εθνών Ασίας. Ναι. Εθάρ στον Άρη.
Στο Κατάρ γίνεται. Οι άλλοι έχουν την έδρα τώρα. Να ξέρεις, οι Καταριανοί. Τι να το κάνουν, ρε Κούρπα, έχουν την έδρα με το Ιράν παίζουν. Εντάξει, με το Ιράν. Παραδοσιακή δύναμη της Ασίας. Τις παραδοσιακές δυνάμεις της Ασίας είναι το Ιράν. Πέρσες. Το ξέρεις, με τον Αρταξέρξη. Η Ιαπωνία που έμεινε έξω. Η Ιαπωνία, Νότιος Κορέα, Ιράν. Που ήταν τα βασικά. Και το Ιράν. Αυστραλία. Και η Αυστραλία. Και μετά η Ιορδανία. Η οποία ήταν πέμπτο έκτο φαβορί. Δεν τους βλέπω τους Ιορδανούς. Άμα τους πετύχει το Ιράν, μπόσικους. Θα τους κάνεις κακό. Και εδώ τώρα θέλω να καταλάβει ο κόσμος το momentum. Ο Ανσαριφάτ πέρσι παίρνει Κύπρο με την Ομόνοια. Όλα δείχνουν, παιδιά. Ο Ανσαριφάτ φέτος. Ναι. Δεν θα το πω, για να μην το φάω. Πάει να πάρει το Πανασιατικό. Θα έρθει στην Ελλάδα. Θα πάρει κι άλλο. Δεν θα πούμε όμως τι. Δεν θα το πω για να μην το φάω, κουλ. Το έφαγες ήδη. Το υπονόησες. Δεν θα το πω. Έχουμε μηνυματάκια. Μηνυματάκια και έχουμε και Intervetten. Σωστό, σωστό, σωστό. Διότι στο live καζίνο της Intervetten έχεις κάθε μέρα, κάθε μέρα όμως, μια χρυσή ευκαιρία. Έχεις και διπλή προσφορά γνωριμίας. Αρκεί να μπεις τώρα και να κάνεις την εγγραφή σου στο Intervetten Live Casino. Μια χρυσή ευκαιρία κάθε στιγμή, παρακαλώ. Με νέα πλατφόρμα διαθέσιμη σε 10 διαφορετικές γλώσσες και πιστούς πελάτες σε πάνω από 200 χώρες σε όλο τον κόσμο. Intervetten Live Casino. Κάθε μέρα μια χρυσή ευκαιρία τώρα και με διπλή προσφορά γνωριμίας. 21 πλάς, παιδιά. Ισχύουν πάντοτε όροι και προϋποθέσεις. Δεν χαρίζουμε τίποτα, λέει ο Αχιλλέας. Ούτε σε Πανετολικό, ούτε σε Άστον Βίλα. Εντάξει. Καλησπέρα, παιδιά, λέει ο φίλος ο Γιώργος. Φτάνει με τα χαρίσματα, να μου δώσει, να σας δώσω. Οι χάρες τελειώσανε. Ναι. Καλησπέρα, παιδιά, τη συζητούσαμε για, για το αν θα πηγαίνετε στην Άστον Βίλα. Αν παίξετε με την Άστον Βίλα, που λογικά με την Άστον Βίλα θα παίξετε. Για να πάτε με βανάκι. Τελικό Άστον Βίλα. Τώρα στις 8 εννοώ. Στις 8, όχι τώρα στις 8, τώρα είναι πρώτα 16. Ναι, στις 8 εσείς παίζετε όμως. Στις 8 ή Άστον Βίλα θα σας πετύχει. Όχι. Να το πούμε ξανά. 16 δεν παίζει τώρα εσύ. Στου 24 δεν παίζω εγώ. Στου 24. Στου 16 θα παίξω. Στου 16 θα παίξω. Ναι. Τώρα ο Ολυμπιακός παίζει, σα κάνει στου 24 για να έρθουν να συμπληρώσουν 16. Άρα έτσι, ναι. Τώρα εσύ κλείσει μέσα στον Βίλα, α πούμε. Δεν θέλω στον Βίλα όμω. Ναι, λέμε τώρα ένα παράδειγμα. Άμα έρθει στον Βίλα, εντάξει, θα την τζαλακώσω κι αυτήν. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Τζαλακώσω. Κάνει χίλια κομμάτια. Θα μοιράσω ντόρθια, τα άλλα αυτά που μοιράζω. 400 κομμάτια. Ναι. Και συζητούσαμε και το βανάκι το πιθανό για την Άστον Βίλα που μάς λέγαμε τα χιλιόμετρα. Και μα έστειλε ο φίλο ο Γιώργο. Κατσέρα, παιδιά, το μεγαλύτερο ταξίδι είναι αυτό. Ο υπερσιβηρικό σιδηρόδρομο. Παιδιά, αυτό θέλω να το κάνω. Κι εγώ. Διασχίζει το 1 τρίτο του πλανήτη, δηλαδή διανύει περίπου 8.000 χιλιόμετρα. Χρειάζεται 6 ολόκληρε μέρε για να φτάσει από τη μία άκρη τη Ρωσία στην άλλη. Ο υπερμογγολικός σιδηρόδρομος ξεκινά από τη Σιβηρία, διασχίζει τη Μογγολία και καταλήγει στην πρωτεύουσα της Κίνας, το Πεκίνο. 6 μέρες στο τρένο. Καλή φάση. Άμα είσαι καλή παρέα, εγώ το κάνω. Με καλή παρέα, με FIFA, PlayStation, κουμαράκι να παίζουμε και καλή παρέα γενικότερα, το κάνω. Θα μπαίνεις και στην μπλε. Φυσικά να μπορώ να έχω δυνατότητα. Δεν μπορείς να μπεις στην πλέον όμως από εκεί. Μόνο με VPN. Τα είπαμε για τον Μίχαλ Μιχάλακ, τον Κύπρο Πολωνό, που έρχεται το βραδάκι, σωματώνεται. Δεν ξέρω τώρα πότε και πώς θα ετοιμαστεί. Και άλλος φίλος μου αξίζει, μου λέει το χ το παίρνω, λέει παιδιά. Ναι, το παίρνω, λέει το χ. Ο φίλος ο Γιώργος μας γράφει το φιλαράκι με το οποίο το γνώρισα σε ένα ψητοπολείο. Που θα το γνώρισε. Η Φερεσβάρο λέει έχει ένα φόρ φωτιά. Μπαρνάμπα Βάργα. Βασικό στην Ουγγαρία. Το είπα, το είπα. Ναι, δες πόσα γκολ έχει βάλει φέτος, λέει ο Γιωργάρας. Άρα, Γιωργάρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Βάργα φέτος κάνει παπάδες. Τι ωραία μπριζόλα σούβλας που έχετε. Ποιος. Ξέρει αυτός τώρα, τον εξηγώ. Τι ωραία. 1,80-81. Είναι μαγιάρος, είναι δηλαδή γέννημα θρέμα της ομάδας. Έτσι. Και έχει βάλει φέτος ως τώρα 17 γκολ. Ντέμι, σαν ο κάτω τελεία. Είδαμε τον Μπάκ με το Περιστέρι. Άντε να το δούμε τώρα και με τη 18. 18. Δεν θα πάρουμε άλλες γραμμές, παιδιά. Δεν μας αφήνει ο Χολίτης. Λέει τώρα για δύο λεπτά δεν θα πάρετε γραμμές. Okay. Ο φίλος θα δώσεις. Ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Καλή εκπομπή. Και πώς βλέπετε τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός πέρασε τη διάβολη εβδομάδα. Ο Παναθηναϊκός, παιδιά, τώρα έχει και αυτό στη δικιά του ευκαιρία να μην κάνει γκέλες. Εντάξει, παιδιά, είπαμε εκεί την ώρα για την. Τώρα τα είδα. Λέω, εγώ συμφωνώ με τον Κουλ, λέει. Τζάμπα μάγκα. Εντάξει, είπαμε, παιδιά. Εντάξει, okay, είναι πόσο βλέπει ο καθένα. Είναι όπως την προσέγγιση του. Εντάξει, okay. Και είμαι και Αργιανό, λέει. Εντάξει, okay. Καθένα έχει την προσέγγιση του, εντάξει, φίλε Αργιανέ. Όλα καλά στον περιφερειακό, πέρασα τώρα, λέει. Πάντως πάει τρένο, μια χαρά. Οκ, okay, και αυτό το διαβάσαμε. Η Μαρίνα Μπίκου έρχεται, ναι, για να εκφωνήσει δελτίο πολιτικών ειδήσεων. Εμείς θα αποχωρήσουμε. Αλλά η νύχτα φεύγει. Μέχρι ότι έρχεται κατόπιν από ο Αλέξανδρος Τσίγκος να σας κρατήσει συντροφιά από τις 8 έως και τις 10. Είναι κατόπιν στις 10 ώρα για Καμόρα με Πασχάλη Καμόρα. Εμείς θα είμαστε αύριο πάλι εδώ. Δεν έχει κανένα Λουκούγκου αύριο στη θέση μας. Ρε, το ψάχνω το Λουκούγκου με τρέλα εγώ, έτσι πως είμαι τώρα. Πάμε τάπα και αύριο πάλι έχουμε και. Δουλίτσα έχουμε το βράδυ. Έχουμε δουλίτσα πάλι. Χάσε το Άρης Τρέντο.
Θα το βλέπουμε λίγο παράλληλα. Κλεφτές, ματιές, θα κάνουμε, εντάξει. Θα χάσω το Άρης Τρέντο, Νίκο Κουλιανέ. Έλα, θα το έχουμε εκεί, θα το βλέπουμε λίγο. Ο Τσάλος και ο καλεσμένος θα είναι, εκεί, θα θέλει να το δει λίγο. Εκεί δεν βλέπουμε τίποτα. Εκεί θα έχουμε προσέγγιση συντριψιακή. Φύγαμε. Την εκπομπή του Ρουφίξα, ευχαριστούμε τον Θανάση Πολίτη που ήταν εδώ και ακόμη μια φορά έδωσε τον καλύτερο εαυτό του. Χριστέ μου, θα πάθει τίποτα πλάτσο από το σφίξιμο. Και η Μαρίνα Μπίκου έρχεται για το δελτίο πολιτικό ειδήσεων. Καλό βράδυ σε όλους! Σαλούτε!